Δεν πειράζει, στα σκοτάδια. Στα σκοτάδια δουλεύουν οι άνθρωποι και στα σκοτάδια καίνε το φως των καιριών την παλιά εποχή, το φως της παραγωγικότητας τώρα. Καλησπερίζω όλους σας που Δευτέρα βρεθήκατε εδώ με βροχή. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένη, διότι ένα όραμα που το ξεκίνησε ένας άνθρωπος που δεν μπορεί να είναι σήμερα μαζί μας, και αυτός είναι ο πατέρας μου, έβαλε τον τόπο μπροστά. Πριν φύγει, του έδωσα μια υπόσχεση να κρατήσουμε τον τόπο μας δουλεύοντας. Συγγνώμη, είμαι λίγα συγκινημένη πραγματικά. Πιστεύω και φρονώ ότι αυτή η αίθουσα θα πρέπει να καταγεμίσει στο 4ο event. Αυτό είναι το 3ο event που κάνουμε. Το πρώτο είχε 40 ψυχές, το δεύτερο είχε 90. Κοντεύουμε να περάσουμε τριψήφιο αριθμό σήμερα. Ελπίζω ότι η αίθουσά μας θα γεμίσει από τους νέους της περιοχής μας, οι οποίοι θα ξεκινήσουν τις δικές τους επιχειρήσεις. Αυτό το όραμα έχω, και επίσης να δούμε και φώτα στις σκοτεινιασμένες πλευρές των βουνών μας. Πριν συνεχίσω, θα ήθελα ο πατήρ, δεν ξέρω, νομίζω ότι έχουμε την Εκκλησία η οποία μας αντιπροσωπεύει, να πει μια ευλογία. Παρακαλώ, αν είναι δυνατόν, να ευλογήσετε. Σας παρακαλώ πολύ. Ξέρετε, πηγαίνουμε πολλές φορές στην Εκκλησία όταν είμαστε συντετριμμένοι. Θα ήθελα να είναι μαζί μας και όταν ξεκινάμε μια προσπάθεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Σας μαθαίνω τις ευχές και τις ευλογίες τους μετά από το πολίτη μας. Με κάθε επιτυχία και στο σκοπό και στο συνέδριο το οποίο προωθείται για το καλό της περιοχής. Πρώτα και σιγά σιγά της πατρίδας μας μπροστά στις δύσκολες μέρες και στις δύσκολες που περνάει. Να είστε καλά. Μετά θα ήθελα τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου, ο οποίος στηρίζει τις προσπάθειες πάρα πολλών επιχειρηματιών και παλαιών και καινούριων και αναπτυσσόμενων. Εμένα προσωπικά με αγκαλιάσανε και πραγματικά έχω γυρίσει όλο τον κόσμο, αλλά εδώ αισθάνθηκα στο σπίτι μου. Σας παρακαλώ πολύ, ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω, κυρία Γαβικιώτη. Είναι η πρώτη εκδήλωση που γίνεται μετά τις πρόσφατες εκλογές που είχαμε και ξεκινάμε από το Άστρος. Έχει σημασία το ότι ξεκινάμε από το Άστρος, γιατί το Άστρος και η κοινωνία γενικότερα μας στήριξε πάρα πολύ και νιώθουμε υπόχρεοι και πρέπει να ανταποδώσουμε στο βαθμό που είναι δυνατόν. Επίσης η εκδήλωση αυτή γίνεται στο Άστρος με αφορμή το πρώτο βραβείο που πήραν στο περσινό μαθητικό διαγωνισμό τα παιδιά του ΕΠΑΛ Άστρους, και τα οποία μας παρουσίασαν μία επιχειρηματική ιδέα που έχει να κάνει με την αναβίωση του ορεινής Μελιγούς, την αναβίωση του χωριού και την επιστροφή των νέων στον τόπο τους. Όπως έχετε διαπιστώσει, αυτή τη στιγμή έρχονται πολλοί από την Αθήνα νέοι που έχουν καταγωγή στην Αρκαδία, όχι μόνο στην περιοχή σας, σε όλη την Αρκαδία, και πάρα πολλοί το σκέφτονται να έρθουν. Προκειμένου λοιπόν να έρθουν, εμείς είμαστε υποχρεωμένοι σε συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση και το επιμελητήριο να τους δώσουμε κάποιες έτσι στοιχειώδεις υποδομές όσο μπορούμε καλύτερα, για να βρουν κάτι να μπορούν να σταθούν στον τόπο τους και να βρουν απασχόληση. Συμφωνώ με αυτά που ακούσαμε ότι πλέον ο νέος δεν έχει δυνατότητες
να βρει εργασία πέραν της επιχειρηματικότητας. Δεν υπάρχουν οι συνταγές που υπήρξαν κατά το παρελθόν, που πηγαίνανε πίσω από κάποιο πολιτικό και εν πάση περιπτώσει έμπαινε το παιδί στο δημόσιο και τα βολεύαμε, ας πούμε. Τελείωσε αυτό. Θα πρέπει όλοι μας να σκεφτούμε και να βάλουμε και τα παιδιά στη διαδικασία να σκεφτούν καινοτομικά και επιχειρηματικά. Και πρέπει, είναι δική μας ευθύνη τεράστια, να μπορέσουμε να τους βοηθήσουμε σε αυτή την κατεύθυνση, να μην πάθουν ζημιές. Συζητούσαμε τώρα ότι ναι, με κάποια project, ας πούμε, για μένα θα είναι ύψιστη τιμή και χαρά κάποια από τα project που προκύψαν από το βαθικό διαγωνισμό ή από την καινοτομία ή από τη θερμοκηπίδα που ετοιμάζουμε στην Τρίπολη, να μετουσιωθούν σε πραγματικές επιχειρήσεις και να μην είναι εικονικές επιχειρήσεις. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα είμαστε δίπλα στα παιδιά, να τα βοηθήσουμε και με τις γνώσεις μας που έχουμε σε σχέση με το τραπεζικό σύστημα, με τις χρηματοδοτήσεις, με τα business plan και όλα αυτά. Ο μαθητικός διαγωνισμός ήταν πέρυσι η πρώτη του χρονιά, όπως είπαμε κέρδισε το ΕΠΑΛ του Άστρους. Από ό,τι γνωρίζω, οι καθηγητές εδώ με ενημέρωσαν ότι επειδή και φέτος θα το διοργανώσουμε, έχουν και επίσης πρωτότυπες ιδέες να μας παρουσιάσουν και γι' αυτό είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Και στα πλαίσια θα ήθελα να σας γνωρίσω, τώρα μόλις συζητούσαμε με τον Δήμαρχο, τον κύριο Σκατζό, ότι ζητήσαμε σαν επιμελητήριο να μας δεχτεί στην Επιτροπή Διαβούλευσης, ούτως ώστε να υπάρχει ένας συσχετισμός μεταξύ επιμελητηρίου και Δήμου, ούτως ώστε να προσφέρουμε και εμείς με τις ιδέες μας, με τις γνώσεις μας, ό,τι μπορούμε στην ανάπτυξη της περιοχής. Η κατάσταση είναι τραγική, έτσι, για την χώρα, το γνωρίζουμε όλοι, αλλά το να σταυρώνουμε τα χέρια και να περιμένουμε το μοιραίο δεν είναι λύση. Η λύση είναι να παλέψουμε και ό,τι μπορούμε να καταφέρουμε και κυρίως να κινητοποιήσουμε τους νέους, γιατί οι νέοι είχαν μέχρι τώρα και η εκπαίδευσή τους και το σύστημα που λειτουργούσαν πήγαιναν προς την κατεύθυνση της υπαλληλίας. Θα πρέπει πλέον να αλλάξουν ρότα και να βάλουν στο μυαλό τους ότι ενδεχομένως να γίνουν και επιχειρηματίες. Και αυτή την προσπάθεια κάνουμε εδώ πέρα με την κυρία Γαβρικιώτη και με τους καθηγητές του ΕΠΑΛ και νομίζω ότι θα έχουμε κάποια αποτελέσματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να καλέσω τον Δήμαρχο, τον κύριο Μανώλη Σκατζό, ο οποίος μαζί με τον Αντιδήμαρχο πραγματικά με κάνανε και αισθάνθηκα ότι μετά από 33 χρόνια καλό είναι να επιστρέψει στον τόπο σου και να δουλεύει για τον τόπο σου. Καλησπέρα και από μένα. Σας καλωσορίζω στο Δήμο της Βόρειας Κοινωνίας. Θέλω να ξέρετε όλοι ότι ο Δήμος, η Δημοτική Αρχή, είναι κοντά σε όλες αυτές τις προσπάθειες που γίνονται, ιδιαίτερα στις σημερινές συνθήκες, που προσπαθούν να δημιουργήσουν κάτι. Όλοι γνωρίζουμε ότι η χώρα μας βρίσκεται σε μια δύσκολη και κρίσιμη οικονομική κατάσταση. Τα πράγματα είναι δύσκολα έως τραγικά. Όμως, όπως είπε και ο Πρόεδρος του Επιμελητηρίου, δεν πρέπει να το βάλουμε κάτω. Αυτές οι προσπάθειες είναι μια φλόγα, είναι μια σπίθα ότι κάτι άλλο θα πρέπει να ξεκινήσει και αυτό θα πρέπει να ξεκινήσει από εμάς. Δεν μπορούμε να περιμένουμε πλέον τίποτα και από κανένα. Σήμερα, ιδιαίτερα που δημιουργείται αυτό το καιρό ένα νέο κύμα φυγής των νέων ανθρώπων, των επιστημόνων, και είναι ένα κύμα μετανάστευσης προς το εξωτερικό, αυτές οι προσπάθειες είναι πάρα πολύ σημαντικές για να κοιτάξουμε να κρατήσουμε τα παιδιά και τα μυαλά που διαθέτει η Ελλάδα, γιατί διαθέτει πάρα πολλά μυαλά και χρήσιμα μυαλά, να τα κρατήσουμε στον τόπο μας.
Έτσι βλέπουμε εμείς αυτές τις προσπάθειες και θα τις στηρίζουμε με όλη μας την καρδιά. Ο Δήμος, έχω ξεκαθαρίσει και έχω πει και σε άλλες συναντήσεις που είχατε κάνει, δεν είναι επιχειρηματίας. Ο Δήμος, και εδώ είναι η δουλειά και η συμβολή δική μας, πρέπει να δημιουργήσει τις συνθήκες αυτές για τον τόπο μας, μιλάω για το Δήμο μας, που θα φέρουν την ανάπτυξη. Άλλος τρόπος για να επιβιώσουμε από την ανάπτυξη δεν υπάρχει. Αυτό πλέον σήμερα το παραδέχονται όλοι. Η συμβολή δική μας λοιπόν έγκυται στο ότι πρέπει να δημιουργήσουμε τις υποδομές αυτές που δυστυχώς τόσα χρόνια δεν τις έχουμε, ούτως ώστε από δύο πράγματα που περιμένουμε να επιβιώσουμε εδώ, δηλαδή τον τουρισμό και την αγροτική μας οικονομία, γιατί αυτά είναι που έχουμε. Έχουμε τον ήλιο, τη θάλασσα και την παραγωγή μας. Και την παραγωγή μας λοιπόν που δεν την έχουμε σήμερα, την εγκαταλείψαμε. Άρα λοιπόν οι ελπίδες μας είναι σε αυτό, η ανάπτυξη θα έρθει από αυτό. Η δουλειά του Δήμου και εμείς αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και ήδη έχουμε σημαντικές επιτυχίες σε αυτό το τομέα, δηλαδή στην ανάπτυξη των υποδομών. Έχουμε κερδίσει δύο μεγάλα στοιχήματα. Κερδίσαμε το λιμάνι του Παραγείου Άστρους, που πιστεύουμε ότι είναι ένα έργο υποδομής το οποίο θα βοηθήσει στην ανάπτυξη, γιατί θα φέρει τουρισμό και θα φέρει ιδιαίτερα ένα υψηλού οικονομικού επίπεδου τουρισμό, ο οποίος, εδώ πολλά είναι και οι νέοι επιχειρηματίες, οι άνθρωποι που θέλουν να παράγουν, θέλουν να δημιουργήσουν και πρέπει να επιχειρήσουν λοιπόν γύρω από αυτό, να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας, να δημιουργηθούν δουλειές, να δημιουργηθεί πλούτος. Πρέπει κάποτε να καταλάβουμε ότι πρέπει να παράγουμε πλούτο. Αυτό το έχουμε ξεχάσει σε αυτή τη χώρα. Αυτή είναι η αλήθεια. Και ένα δεύτερο σημαντικό έργο είναι η ολοκλήρωση του βιολογικού καθαρισμού, γιατί όλοι ξέρουμε ότι δεν θα έρθει κανένας να επενδύσει εδώ, δεν θα έρχεται καθόλου να μας επισκέπτεται, εάν δεν προστατεύουμε το περιβάλλον και δεν είμαστε καθαροί. Αυτό είναι σαφές. Ο ανταγωνισμός σήμερα είναι τεράστιος, άρα είναι ένα δεύτερο κομμάτι λοιπόν υποδομή σημαντικό, η ολοκλήρωση του βιολογικού καθαρισμού, που σημαίνει προστασία, να έχουμε καθαρή θάλασσα, να έχουμε καθαρό περιβάλλον για να έρχονται να μας επισκέπτονται και να ευελπιστούμε ότι θα αυξήσουμε τον τουρισμό μας. Έχουμε κι άλλα στο μυαλό μας. Εγώ στην πρόταση του Προέδρου λέω με μεγάλη μου χαρά ότι όχι απλώς σας δεχόμαστε στην Επιτροπή της Διαβούλευσης, θέλω από αυτό το βήμα κιόλας να σας καλέσω στις 28 του μήνα, όπου έχουμε την ανοιχτή διαβούλευση στο Δήμο μας για το επιχειρησιακό σχέδιο του Δήμου μας. Δεν είναι εδώ η ώρα να πω τι μελλοντικά σχεδιάζουμε πέρα από αυτά τα δύο μεγάλα έργα που πετύχαμε, αλλά σας καλώ όλους λοιπόν, και το Επιμελητήριο αλλά και όλους σας, στις 28 του μηνός το απόγευμα να σχεδιάσουμε για να συνεχίσουμε αυτό το έργο που έχουμε ξεκινήσει. Δηλαδή για να δούμε τι άλλο πρέπει να κάνουμε, πού αλλού πρέπει να εστιάσουμε, θέλουμε τις ιδέες σας, θέλουμε τις προτάσεις μας, ούτως ώστε να ολοκληρώσουμε το παζλ και να πούμε ότι είμαστε έτοιμοι πλέον να μιλήσουμε για ανάπτυξη στον τόπο μας. Για να το κάνουν αυτό, οι νέοι πρέπει να έχουν παιδεία και θα πρέπει να έχουν επιχειρηματική παιδεία. Εδώ πέρα λοιπόν θέλω να αναφέρω αυτό που λέει ο κύριος Δημήτρης Τσίγκος. Πόσοι από εσάς ξέρετε ότι ο πρόεδρος των νέων επιχειρηματιών στην Ευρώπη είναι Ελληνόπαιδο? Λίγα άτομα. Τον ακούμε καθημερινά, τουλάχιστον εγώ τον έχω ακούσει πάρα πολλές φορές. Είναι 32 χρονών και έχει φτιάξει 8 επιχειρήσεις. Είναι ένας άνθρωπος που θα πρέπει να τον εκκοιτάμε, διότι δεν κάνει μόνο καλό για τον δικό του τον εαυτό, αλλά κάνει καλό και για τα παιδιά τα οποία δουλεύουν και για τις επιχειρήσεις που προσπαθεί να φτιάξει συνέχεια. Δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας,
μας στέλνει το χαιρετισμό του και στην επόμενη εκδήλωση, στην οποία θα παρακαλέσουμε πολύ να έχουμε πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή των νέων, θα έρθει να μας κάνει το keynote, την κύρια ομιλία. Θα προχωρήσω στον κύριο Θεοδωρόπουλο, τον πρόεδρο του Αγαπίνορα, ο οποίος θεσμικά εκφράζει την επιχειρηματικότητα στην Αρκαδία. Καλησπέρα σας. Με ιδιαίτερη χαρά βλέπω ένα ίδρυμα Ζαφύρι σήμερα κατάμεστο και δεν σας κρύβω ότι νιώθω άσχημα διότι δεν προετοιμάστηκα όπως θα έπρεπε. Ζούμε δύο Ελλάδες. Μια Ελλάδα της κρίσης και της υποκρισίας απ' έξω και μια Ελλάδα εδώ σήμερα που σκέπτεται θετικά και θέλει να παράγει. Την Ελλάδα της αντιπαραγωγής και την Ελλάδα της παραγωγικότητας. Την Ελλάδα του ψεύδους και την Ελλάδα της αλήθειας, που είναι και δύσκολη και επίπονη. Αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα σήμερα, που πρέπει να το αντιμετωπίσουμε όλοι και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε με σύνεση και με σκέψη, αγαπητοί φίλοι. Δεν μπορεί να πάμε να πορευτούμε με τον ίδιο βηματισμό που πορευόμαστε μέχρι σήμερα. Πρέπει να αλλάξουμε βηματισμό. Εγώ χαίρομαι ιδιαιτέρως που σήμερα αυτό το project που παρουσιάσανε πρωτόλια τα παιδιά του σχολείου πήρε βραβείο και οδεύει προς την υλοποίησή του. Χαίρομαι ιδιαιτέρως διότι αυτά τα παιδιά τα οποία μας εντυπωσίασαν θετικά στην Τρίπολη, στην παρουσία που μας κάνανε στο διαγωνισμό, βλέπω να μην είναι κάτι πρόσχερο, να έχει συνέχεια και αυτό με ενθουσιάζει. Και ενθουσιάζει όχι μόνο εμένα, πιστέψτε με, και με τις συζητήσεις που έχω κάνει, ενθουσιάζει πολύ κόσμο. Δείχνει ότι υπάρχει και η άλλη Ελλάδα, η Ελλάδα της υγιούς σκέψης, που βγαίνει έξω από τα περιθώρια της των τρόφιμων του κράτους, των κρατικοδίαιτων εταιριών και θέλει να παράγει η ίδια με μεράκι και να το βγάλει στην αγορά της. Αυτό είναι μεγάλη υπόθεση. Ζούμε σε μια Ελλάδα μεγάλων κακοποιήσεων, αγαπητοί μου φίλοι. Και η πρώτη κακοποίηση έγινε στην έννοια της επιχειρηματικότητας. Έχει ταυτιστεί η επιχειρηματικότητα, όχι κατά ανάγκη και χωρίς ευθύνη των επιχειρηματιών, έτσι, να μην ευλογάμε τα γένια μας, με τη λαμογιά, με την κρατικοδίαιτη, με την καταλήστευση του δημόσιου πλούτου. Αλλά αυτό έγινε διότι έτσι το επέβαλε το πολιτικό σύστημα. Ζούμε την μεγάλη κακοποίηση της παραγωγικότητας. Ποιος ασχολείται σήμερα με το μεράκι της παραγωγής? Ποιος είναι μερακλής παραγωγός? Ελάχιστοι. Οι περισσότεροι ισοπεδώθηκαν κάτω από την πότα της επιδότησης. Να πάμε τα κιλά, να πάρουμε τα λεφτά ήταν η υπόθεση. Όχι να παράγουμε προϊόν το οποίο θα είναι ανταγωνιστικό στις αγορές. Αυτά τα προβλήματα μας φέρανε εδώ που μας φέρανε. Νομίζω ότι κάθε μέρα και πιο πολλοί Έλληνες τα συνειδητοποιούμε και έχω βάσιμες ελπίδες ότι αύριο θα την αλλάξουμε τη ρότα ετούτης της χώρας. Και νομίζω ότι οι νέοι άνθρωποι που σήμερα ετοιμάζουν βαλίτσες για το εξωτερικό, αύριο θα γυρίζουν πίσω και θα είναι δημιουργοί της Νέας Ελλάδας. Γιατί έχουμε μεγάλα αποθέματα επιστημονικού δυναμικού στους νέους ανθρώπους. Τεράστια. Και αυτοί οι νέοι άνθρωποι που παράγουν στο εξωτερικό, που δημιουργούν, που διαπρέπουν, δεν μπορεί να είναι εδώ πέρα το περιθώριο της χώρας μας. Κάποτε πρέπει να μπουν και στο προσκήνιο. Δεν μπορεί να λειτουργούν έτσι οι θεσμοί, αυτοί οι κακοποιημένοι θεσμοί, κάποτε πρέπει να τους βάλουμε σε μια σειρά να λειτουργήσουν αλλιώς. Και νομίζω ότι είναι ευθύνη όλων μας αυτό, όσο το νωρίτερα το συνειδητοποιήσουμε, τόσο καλύτερα και γρηγορότερα και με λιγότερο κόστος θα μπορέσουμε να βγούμε από αυτή τη στενοπό. Ο Αγαπίνορας φτιάχτηκε για να βοηθήσει τους νέους ανθρώπους. Είναι μια ανώνυμη
μη κερδοσκοπική επιχείρηση που έφτιαξε το επιμελητήριο για να βγει από αυτό το δέδαλο της γραφειοκρατίας και να μπορεί με ευκολία να βοηθάει τους νέους ανθρώπους. Και έχουμε βοηθήσει πάρα πολλούς. Πάρα πολλούς. Κοντά 2.000 ανθρώπους. Σε 1.000 τόσους ανθρώπους έχουμε έχουμε βοηθήσει να φτιάξουν ένα business plan για τη δουλειά τους, για αυτό που έχουν, για την ιδέα τους. Και πάρα πολλά παιδιά, πάνω από 500, αυτά την κάνανε πράξη. Είναι μεγάλη υπόθεση. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση νέοι άνθρωποι να μην είναι βορρά των διάφορων προγραμματάκιδων και να μπορούν να στηρίζονται σε υγιείς δυνάμεις για να πατάνε καλά στα πόδια τους και να μην καταστραφούν στην πορεία. Το δεύτερο, προχωρούμε με μεγάλες πιθανότητες να λειτουργήσουμε εντός του 12, στις αρχές του 12, την θερμοκοιτίδα των νέων καινοτόμων επιχειρήσεων. Ελπίζω ότι θα τα καταφέρουμε. Χρηματικά είναι τα ζητήματα και αν καταφέρουμε και φτιάξουμε στοιχειοδός ορισμένες υποδομές, θα μπει σε λειτουργία στο πρώτο εξάμηνο του έτους. Είναι φοβερό πράγμα να βλέπεις ανθρώπους, σας μιλάω ειλικρινά, οι οποίοι δουλεύουν στην Αμερική, να μην μπορούν στον τόπο τους να στήσουν μια επιχείρηση. Πρώτον, διότι οι Άγγλοι που δουλεύουν 2 παιδιά από αυτά που θέλουμε να βάλουμε στη θερμοκοιτίδα, τους έχουν απαγορέψει να στήσουν επιχείρηση στην Ελλάδα. Αν θέλετε, τους λέει, να συνεργαζόμαστε, φτιάχτεται στην Κύπρο. Και σε δεύτερο πλάνο, να μην τους δίνει καμία σημασία η Γενική Γραμματεία Έρευνας και Τεχνολογίας. Μα καμία! Και αυτά τα παιδιά ετοιμάζουν βαλίτσες για το εξωτερικό. Ελπίζω ότι θα το σταματήσουν και θα γυρίσουν πίσω. Γιατί θα αλλάξουν τα πράγματα και θα μπορέσουν να κάνουν αυτά που ονειρεύονται εδώ στην πατρίδα τους. Και είναι πολύ πρωτοποριακά πράγματα αυτά που ονειρεύονται, πιστέψτε. Λοιπόν, αυτά τα λίγα ήθελα να σας πω. Πιστεύω ότι αυτή η ιστορία που θα δημιουργήσει νέα δεδομένα με τα νέα παιδιά, που μπολιάζει το ζήτημα της επιχειρηματικότητας, της σκέψης, έτσι στα νέα παιδιά του σχολείου, θα δημιουργήσει μεγάλες δυνατότητες αναπτυξιακές για τον τόπο μας. Και αυτή την έννοια, την κακοποιημένη της ανάπτυξης, να την ξαναφέρουμε στα σωστά της πλαίσια. Να έχει 2 βασικά χαρακτηριστικά και κλείνω με αυτό, σας κούρασα. Βιωσιμότητα και αειφορία. Βιωσιμότητα για να μπορεί να υπάρχει και για αύριο και για τα παιδιά μας και για τα εγγόνια μας. Και αειφορία. Να μην χαλάμε έτσι τις πλουτοπαραγωγικές πηγές μας ασύστολα και ασύδωτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω ότι θα γίνει πραγματικότητα αυτό, το εύχομαι και θα βοηθήσουμε με όλες μας τις δυνάμεις προς αυτή την κατεύθυνση. Γεια σας. Έχω βάλει ένα μικρό λιθαράκι, παίρνοντας λιγάκι το αυτί των ανθρώπων που αποφασίζουν και λέω πιστεύουμε ότι θα έχουμε αγροτική παραγωγή και καινοτόμα προϊόντα. Εάν δεν έχουμε μία θερμοκοιτίδα όπου ένα νέο παιδί θα πάει να φτιάξει ένα καινούριο τυρί, ένα καινούριο γιαούρτι, ένα καινούριο οτιδήποτε καινούριο στο τρόφιμο, τότε πώς θα βγει έξω? Ξέρετε πόσο δύσκολο είναι να πάρεις μία άδεια? Ρωτήστε με. 3,5 χρόνια πάλευα. Γι' αυτό θα ήθελα πάρα πολύ στο σχεδιασμό να υπάρχει και μία θερμοκοιτίδα η οποία θα απευθύνεται και θα είναι η πρώτη σε όλη την Ελλάδα. Δεν υπάρχει θερμοκοιτίδα τροφίμων. Τώρα μου το λέει. Γι' αυτό λοιπόν θα ήθελα όποιο παιδί τολμάει να μπορέσει να πάει στον χώρο του και να αναπτυχθεί προστατευμένο για να βγάλει τα προϊόντα. Αυτό ήταν κάτι που ήθελα να το δω να συμβαίνει, γιατί έψαχνα για μια τέτοια θερμοκοιτίδα και δεν μπορούσα να τη βρω. Ο κύριος Βελίας. Ο κύριος Γκουβάρς είναι πρόεδρος του Συνδέσμου Νέων Επιχειρηματιών Αρκαδίας. Θα ήθελα είναι τιμή μας να τον έχουμε στο Άστρος για να μπορέσουμε και εμείς να μπορέσουν και τα παιδιά του Άστρους να ανήκουν στην ομάδα του μία ημέρα.
Καταρχήν να σας καλησπερίσω, να ευχηθώ χρόνια πολλά. Διαφορά η ύψος στα εμμάτια. Είναι ο Ανδρέας. Καταρχήν να σας καλησπερίσω, να ευχηθώ χρόνια πολλά για τις Άγιες μέρες που έρχονται. Να ευχαριστήσουμε και το Επιμελητήριο και την κυρία Γραφικιώτη που μας δίνει την ευκαιρία να συμμετάσχουμε σε όλες τις εκφάνσεις αυτής της ημερίδας. Και να πούμε δύο λόγια, εγώ είμαι εδώ πέρα για να πω δύο λόγια όσον αφορά το σύνδεσμο νέων επιχειρηματιών. Οι προλαλήσαντες είπαν ότι διανύουμε μια δύσκολη περίοδο. Αυτό είναι αλήθεια. Στη διάρκεια των σπουδών μου συνάντησα έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν πάρα πολύ μορφωμένος και διαβάσει πάρα πολύ. Ήταν ειδικός στη σκέψη των φιλοσόφων και των αρχαίων. Και μου είπε ένα πράγμα. Όταν θες να δεις κάτι, αν θα πετύχει ή όχι, πρέπει να έχει δύο κύρια χαρακτηριστικά. Είναι λόγω ύψους αυτό. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα το οποίο πρέπει να έχει μια προσπάθεια για να πετύχει πρέπει να είναι πίστη και θέληση σε αυτό στο οποίο κυνηγάει. Και το δεύτερο πρέπει να είναι το περιεχόμενο. Το λάθος σήμερα ήταν ότι η φιλοσοφία με την οποία εμβολιαστήκαμε όλοι ήταν ότι το εμπόριο πάντα είναι δύσκολο. Βέβαια, η κυβέρνηση σήμερα δεν βοηθάει καθόλου και ούτε τα πράγματα στην παγκόσμια αγορά. Όμως αυτό δεν αλλάζει το γεγονός ότι το λάθος δεν είναι μόνο όσον αφορά το τι συμβαίνει γύρω μας. Είναι και της αγοράς. Η αγορά έχει στεγνώσει, αλλά επίσης δεν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι να έχουν πραγματικές ιδέες. Είναι πάρα πολύ λίγοι, σε αυτούς αναφέρθηκαν και οι προλαλήσαντες, που πραγματικά να έχουν και τα δύο. Ένα παράδειγμα θα σας φέρω, εγώ δραστηριοποιούμαι στον χώρο της πληροφορικής. Αυτή τη στιγμή σε όλη την Ελλάδα και στην Αρκαδία υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι, δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι, οι οποίοι είναι απόφοιτοι σχολών πληροφορικής. Ξεκινάει από το τεχνικό, πάει στα ΙΕΚ, συνεχίζει στα ΤΕΗ, συνεχίζει στα πανεπιστήμια, στα μεταπτυχιακά, στα διδακτορικά κ.ο.κ. Ξέρετε πόσοι από αυτούς τους ανθρώπους πραγματικά δραστηριοποιούνται στον χώρο της πληροφορικής όσον αφορά τις επιχειρήσεις? Στην Αρκαδία μια χουστά άνθρωποι. Όλοι οι υπόλοιποι έχουν κάνει τα χαρτιά τους ώστε να διοριστούν σε κάποια βαθμίδα της εκπαίδευσης. Αυτό βέβαια δεν είναι μόνο φταίξιμο των ίδιων των ανθρώπων. Η πιο ταχύτατα αναπτυσσόμενη αγορά αυτή τη στιγμή παγκόσμια και πιο επικερδής είναι ο προγραμματισμός παιχνιδιών. Όλοι αυτή τη στιγμή έχετε πάνω σε ένα κινητό τηλέφωνο. Τα κινητά τηλέφωνα έχουν γίνει παιχνιδομηχανές, οι οποίες θα κατεβάσει ένα παιχνίδι κοστίζει από $1 μέχρι κάποιο άλλο λεφτά. Οι παιχνιδομηχανές είναι μέσα σε κάθε σπίτι, οι υπολογιστές είναι μέσα σε κάθε σπίτι. Ξέρετε πόσες σχολές έχουν μαθήματα προγραμματισμού ώστε να φτιάξει κάποιο παιχνίδι στην Ελλάδα? Μόνο ένα πανεπιστήμιο, το Πανεπιστήμιο Πειραιά, έχει ένα μάθημα επιλογής. Αυτό το οποίο είναι η πιο ταχύτατα αναπτυσσόμενη αγορά στον κόσμο, στην Ελλάδα, που έχει δεκάδες πανεπιστήμια και δεκάδες ΤΕΗ πληροφορικής, δεν υπάρχει ούτε ως έννοια. Υπάρχει μόνο ένα μάθημα, αυτό είναι επιλογής και το παίρνουν 10-15 άνθρωποι. Τα παιδιά τα οποία έφτιαξαν και το είχατε δει όλοι στην τηλεόραση, γιατί το έδειχναν όλα τα δελτία ειδήσεων, την πρώτη εφαρμογή, η οποία κέρδισε χιλιάδες ευρώ για το iPhone, έψαχναν να βρουν προγραμματιστές Έλληνες και αυτοί δεν υπήρχαν. Οι μόνοι προσέλαβαν 45 ανθρώπους και οι μόνοι που ήταν Έλληνες ήταν ο λογιστής τους και η κοπέλα παντούσε τα τηλέφωνα. Όλοι οι υπόλοιποι ήταν από το εξωτερικό. Ναι, μεν Έλληνες, αλλά που σπούδασαν στην Αμερική και στην Αγγλία. Άρα λοιπόν η έλλειψη δεν είναι μόνο τη θέληση από τη μία πλευρά, είναι και από τις δύο. Υπάρχει έλλειψη πίστης, θέλησης και περιεχομένου. Εμείς λοιπόν μας κάθισε το επιμελητήριο το 2009, μια χούφτα ανθρώπων, μας παρουσίασε μια ιδέα το να μαζευτούμε σε μια ομάδα. Αυτή η ομάδα ονομάστηκε Σύνδεσμος των Επιχειρηματιών. Αυτά τα 2 χρόνια προσπαθούμε, ενημερώνουμε τους ανθρώπους στο τι θέλουμε να κάνουμε. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι βασικά να ενημερώσουμε τον κόσμο όσον αφορά την επιχειρηματικότητα, να ανταλλάξουμε ιδέες, να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον, γιατί όπως είπαν και οι προλαλήσαντες, δεν υπάρχει βοήθεια από τον άλλον. Και πιστεύουμε ότι αυτό είναι χρήσιμο, διότι είναι διαφορετικό το να διαβάσει μια σελίδα στο ίντερνετ από να βρει έναν άνθρωπο που τραβάει τα ίδια πράγματα που τραβάς και εσύ, αντιμετωπίζει τις ίδιες δυσκολίες, τις ίδιες αγκυλώσεις. Και είναι επίσης χρήσιμο να ανταλλάσσουμε γνώσεις σε όλους τους τομείς. Γι' αυτό καλούμε όποιον θέλει να συμμετάσχει στα γραφεία του Επιμελητηρίου να έρθει να συμπληρώσει μια αίτηση και να χτίσει τη δικιά μας ομάδα. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι χρόνια πολλά για τις άλλες μέρες που έρχονται. Αυτά. Γεια σας. Πριν περάσω στον επόμενο ομιλητή, που θα είναι ο κ. Διδονόπουλος, θα ήθελα να πω 2 πράγματα. Δεν βλέπω πολλούς νέους, αλλά βλέπω γονιούς. Θα απευθύνω λοιπόν 2 πράγματα στους γονιούς. Όταν μεγαλώναμε, εμείς, η προηγούμενη γενιά, ήταν ντροπή να αποτύχεις.
και γι' αυτό δεν υπήρχε πολύ μεγάλη όθηση στην επιχειρηματικότητα. Να πας, παιδί μου, στα σίγουρα. Πόσες φορές το έχω ακούσει. Να πας, παιδί μου, κάπου που να ξέρεις. Το να πας, παιδί μου, και να πετάξεις και να βρεις πάρα πολλές κορφές και δεν πειράζει. Και αν αποτύχεις, η μεγάλη μαγιά είναι να σηκωθείς και να ξαναπροσπαθήσεις. Όταν σαν κοινωνία αυτό θα το κάνουμε, πιστεύω, τότε θα δούμε πολλές επιχειρήσεις. Δηλαδή, αν η κοινωνία μας δεχτεί την αποτυχία, τότε οι νέοι μας δεν θα ντρέπονται να προσπαθήσουμε. Το δεύτερο πράγμα είναι ότι η επιχειρηματικότητα χωρίς ηθική και χωρίς το περιβάλλον, αυτά τα τρία μαζί έχουν κάνει τη νέα γενιά επιχειρηματικότητας. Δεν βγάζουμε λεφτά για να αγοράσουμε πράγματα για τον εαυτό μας και για την οικογένειά μας, αλλά βάζουμε τα κέρδη μας πίσω στην κοινωνία. Και βάζουμε τα κέρδη μας για να καθαρίσουμε αυτό που τόσο απλόχερα μας έδωσε ο Θεός, το περιβάλλον μας. Θα ήθελα να προσκαλέσω τον κύριο Τζιβελόπουλο, ο οποίος είναι ο πρόεδρος, ο Γενικός Γραμματέας, του Σωματείου Επαγγελματιών Άστρους ο Καριτσιώτης. Είπα και πριν ότι αισθάνθηκα σαν στο σπίτι μου. Στο γραφείο του κυρίου Τζιβελόπουλου αισθάνομαι πραγματικά ότι είναι το στρατηγείο. Και αυτό γιατί υπάρχει θετική κατεύθυνση. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας και από μένα. Το Σωματείο Επαγγελματιών Άστρους ο Καριτσιώτης καλωσορίζει με χαρά όλους τους καλεσμένους και ομιλητές της σημερινής ημερίδας στην όμορφη Κομοπολή μας. Τον κύριο Πρόεδρο του Πολιτηρίου, τον κύριο Δήμαρχο, τον εκπρόσωπο του Υπουργείου της Περιφερειακής Ανάπτυξης και όλους τους πρόεδρους, τον κύριο Παπαδίνο κλπ. Εδώ θέλω να ευχαριστήσω τους επαγγελματίες της περιοχής που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα που τους κάναμε να παρουσιάσουν αυτά που προσφέρουμε, τι παράγουμε εδώ. Και να τα δοκιμάσουμε μετά με ένα υπέροχο μπουφέ που θα έχουμε μετά. Το Άστρος είναι το κέντρο ανάπτυξης της περιοχής με μια περιφέρεια γύρω από αυτό που συνδυάζει θάλασσα, κάπου και βουνό σε πολύ κοντινές αποστάσεις. Με σωστή και συνεχή ενημέρωση, με ημερίδες όπως η σημερινή για την επιχειρηματικότητα, που οργάνωσε το Επιτελείο στη συνεργασία με το Υπουργείο Περιφερειακής Ανάπτυξης και με την βοήθεια της αγαπητής Σιγουριανής μας Χριστιανάς Γραφικιώτη, που αγαπάει τον τόπο που γεννήθηκε και επέστρεψε εδώ για να κάνει και τη δική της επιχείρηση και να μοιραστεί με τους συνεργάτες της ιδέες, γνώσεις και εμπειρίες αλλά και γνωριμίες που χρειαζόμαστε για το πώς μπορούμε να συνεργαστούμε όλοι μας για να έχουμε ανάπτυξη και κερδοφόρες επιχειρήσεις. Για νέες προοπτικές που μπορούμε να ανοίξουμε στην περιοχή μας, έχοντας συμπαραστάτες στην προσπάθεια αυτή το Δήμο μας και το Σωματείο των Επαγγελματιών. Για να έχουμε ανάπτυξη στην περιοχή μας, θα πρέπει να συνεχιστούν σε γοργούς ρυθμούς τα έργα υποδομής. Και με τη σημερινή ευκαιρία που μου δίνεται, θέλω να συγχαρώ τη Δημοτική Αρχή για την ολοκλήρωση και υπογραφή μαζί με την Περιφέρεια δύο μεγάλων έργων για την ανάπτυξη της περιοχής. Την ανάπλαση και τον εξοπλισμό του λιμανιού του Παραλίου Άστρους και την κατασκευή του δικτύου λιμάνων του Βουλευτικού Καθαρισμού. Άλλες άμεσες προτεραιότητες που έχουμε σε εκκρεμότητα και χρήζουν άμεση αντιμετώπιση είναι η ολοκλήρωση του δρόμου Άστρους Τρίπολης. Είναι η επίτευξη του στόχου μετατροπής μέρους του τουριστικού αεροδρομίου στο πολιτικό με πτήσεις άλλου τουριστικού προορισμού και για μεταφορά εμπορευμάτων με χαμηλό κόστος. Ο δρόμος Κιβέη-Λεωνίδιο με άμεσες παρεμβάσεις για το σήμερα και για το μέλλον παραλιακός δρόμος έως τη Μονεβασιά. Και ο δρόμος προς τον ορεινό όγκο του Πάνονα είναι τα κλειδιά της ανάπτυξης όλης της περιοχής. Άμα πραγματικά θέλουμε να πάει μπροστά αυτός ο τόπος και να κρατήσουμε τα παιδιά μας εδώ, δημιουργώντας ευκαιρίες για νέες θέσεις εργασίας και εναλλακτικές μορφές ανάπτυξης και να αυξήσουμε τον τουρισμό μας που είναι η πηγή των εσόδων μας και να δώσουμε ζωή στην τοπική αγορά και σε επιχειρήσεις που κλείνουν κάθε μέρα, θα πρέπει όλοι μας να παραμερίσουμε στα μικροκομματικά παιχνίδια και τα εγώ μας και να έχουμε το εμείς σαν σύνθημά μας για να πάμε μπροστά. Τα ντόπια παραδοσιακά προϊόντα μας, από τον παραγωγό και συνέχεια συσκευασία και μεταποίηση και μετά στο ράφι και κατανάλωση, θα πρέπει να γίνει μια λυσίδα συνεργατικότητας από ντόπιους παραγωγούς που κάθε κρίκος να μην σπάει για να έχουν όφελος πρώτα οι ίδιοι και μετά οι καταναλωτές της μειώσης των τιμών και οι συνεργασίες αυτές θα έχουν ως αποτέλεσμα να χτυπηθούν τα καρτέλ και όσους εκμεταλλεύονται. Ο συνδυασμός όλων όσων σας προανέφερα
με τα αρχαία της περιοχής μας, με τα παλιτουργία του μουσείου μας, με τα ξεβιδωτά στην Εύα στην επακοντιότητα του αρχικού, με τα μοναστήρια μας θρησκευτικό τουρισμό, το καλοκαίρι με τις καθαρές μας παραλίες και τη θάλασσά μας. Το χειμώνα ο ορεινός όγκος του Πάρνονα με τα παραδοσιακά μας προϊόντα θα είναι τα όπλα μας και πρέπει να προβάλλονται συνέχεια. Για να έχουμε όλο τον χρόνο τουρισμό, για να κινείται η αγορά και να γίνουν τα πρώτα βήματα ανάπτυξης και σιγά σιγά να βγούμε από την κρίση. Εδώ πρέπει να συμβάλλουν όλοι οι επαγγελματίες της περιοχής με την αλλαγή παλαιών νοοτροπιών και παλαιών αντιλήψεων, με ανταγωνιστικές τιμές στην τόπια αγορά και με συνεχή πακέτα προσφορών για όλο τον χρόνο στον τουριστικό τομέα. Καλούμε όλους τους ελεύθερους επαγγελματίες, εμπόρους, βιοτέχνες του άστρους και τις ευρύτερες περιφέρειες του Δήμου μας να γίνουν μέλη του σωματείου μας, να συνεργαστούμε, να ανταλλάξουμε ιδέες, να ενημερωνόμαστε για το πώς μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι με ημερίδες όπως η σημερινή και να χαράξουμε προοπτικές για το μέλλον μας για ένα καλύτερο αύριο για εμάς και τα παιδιά μας. Ευχαριστώ. Θα κλείσουμε το τυπικό μέρος των χαιρετισμών. Τα καλύτερα έπονται και σας το λέω διότι τώρα από το δεύτερο κομμάτι της σύναξης αυτής θα δείτε πώς το Άστρος, πώς η περιοχή μας μπήκε πλέον στη διαδικασία του να μην είμαστε μόνο το Άστρος, αλλά να μας δει ολόκληρος ο κόσμος και να φέρουμε ολόκληρο τον κόσμο εδώ. Σήμερα θα σας δώσουμε ένα πολύ μικρό δείγμα. Πριν κλείσω, θα ήθελα την κυρία Κατερίνα Πανταζή από το Φορέα Διαχείρισης Πάρνονα να μας απευθύνει ένα μικρό χαιρετισμό, διότι χωρίς το περιβαλλοντολογικό δεν θα μπορέσουμε να πάμε πουθενά. Και από μένα, μεταφέρω τους χαιρετισμούς της Προέδρου, της κυρίας Αναγνωστοπούλου Μαρίας, για καλή επιτυχία στις εργασίες της σημερινής συνάντησης. Εγώ είμαι μία από τους νέους ανθρώπους που έχω επαναπατριστεί πρόσφατα, το τελευταίο Απρίλη. Μου δόθηκε και εμένα μια ευκαιρία. Είμαι ξαναγώ στο Φορέα Διαχείρισης του Πάρνονα και Υγροτόπου Μουστού και δουλεύω στον Υγρότοπο Μουστού. Ασχολούμαι με τα παιδιά, με την περιβαλλοντική εκπαίδευση, που είναι μία από τις καινούργιες εφαρμογές που γνωρίζει η περιοχή μας. Είμαστε, να ξέρετε, μία από τις 27 προστατευόμενες περιοχές της Ελλάδας. Ο Πάρνονας κρύβει έναν ανεκτήμητο χλωριδικό πλούτο, ο οποίος θα συνδράμει στην τουριστική ανάπτυξη της περιοχής. Παράλληλα με αυτές τις δράσεις που λέμε για την επιχειρηματικότητα, ο Φορέας Διαχείρισης δουλεύει για τη διατήρηση του φυσικού περιβάλλοντος και μαζί με τις προσπάθειές του, πιστεύω θα ενισχυθούν και οι προσπάθειες της τοπικής επιχειρηματικότητας. Συγγνώμη, και εγώ δεν ήμουν προετοιμασμένη για το σημερινό χαιρετισμό. Εύχομαι καλή επιτυχία. Γεια σας από μένα. Τώρα αρχίζουμε με το δεύτερο μέρος της εκδήλωσης, όπου keynote speaker έχω προσκαλέσει τον δόκτορα Παύλο Μιχαήλ από το Global Environmental Technologies Group and President of Global Organizational Developing Institute. Για εσάς που δεν καταλάβατε, η παρουσίασή του θα είναι αρκετά σαφής, ώστε να μας δώσει να καταλάβουμε τι ακριβώς κάνει. Τον ευχαριστούμε που ήρθε. Δόκτωρα Μιχαήλ. Καλή μεσημέρα να έχουμε. Όταν διορίστηκα για Αποστόλιο στο Birmingham, Αλαμπάμα, την πρώτη μέρα ήρθε ο κύριος Tom Stevens από τα Πούληθρα με την εφημερίδα της Κοινουρίας να μάθω για την Κοινουρία. Δεν είχα ενδιαφέρον. Με την πρώτη μου επίσημη επίσκεψη εδώ, βρήκα την Κοινουρία και διάβασα και ωραία πράγματα για το λιμάνι και άλλα. Ευχαριστώ που η Κοινουρία με υποδέχεται κάθε φορά. Εδεσμότατε, κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου,
Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Αγαπήνορα και Πρόεδροι των νέων επιχειρήσεων και οι λοιποί του φορέα η κυρία, είναι μεγάλη μου χαρά να είμαι εδώ και μεγάλη τιμή για την πρόσκληση για την κύρια ομιλία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί ίσως να είναι και το πρώτο θερμό καλωσόρισμα στην Ελλάδα, γιατί τώρα θα δείτε κάτι που ίσως να σας εκπλήξει. Από το 2002 προσπαθούμε να φέρουμε κάτι που δεν θα το έχετε ποτέ και το χάσατε. Είναι η Ολυμπιακή Πλωτή Πολιτεία, που όταν ακούγαμε ότι δεν είχετε γη να χτίσετε ξενοδοχεία ή συνεδριακά κέντρα, ενήργησα με εταιρεία η οποία έχει 25-27 χρόνια με έργα του διαστήματος. Όλη η Αμερική, όλη η NASA τον έχει εμπιστευτεί, δεν ξέρω πόσα, έχει 43-45 έργα. Ένα ήταν 11 χρόνια κύριος εργολάβος και σχεδιάσαμε αυτό το έργο, αλλά όταν πήγαμε να αγοράσουμε το Σκαραμαγκά, μας φάγαν λάχανο τα πολιτικά της όλης υπόθεσης. Δεν πειράζει. Απλώς αλλάζαμε την αρχιτεκτονική να είναι πιο ελληνική. Αυτό είναι η μακέτα που κάναμε για να δείξουμε ότι πράγματι μπορεί να ζήσει ένα έργο τέτοιο τεράστιο και να έχετε πολλά καράβια, ένα πολυλιμάνι που ίσως κάτι μικρότερο να γίνει και εδώ. Μπορείτε να το δείχνετε, ας το δουν, να το απολαύσουν οι άνθρωποι. Όπως είπε η κυρία Γαρδικιώτη, που την υπερευχαριστώ για την δημιουργική πρόσκληση ιδιαίτερα, αντιπροσωπεύω εδώ τον όμιλο των Παγκοσμίων Περιβαλλοντικών Τεχνολογιών, Global Environmental Technology Inc., που έχουμε στην ομάδα μας μια εταιρεία που ασχολείται με προγράμματα της NASA, του διαστήματος, και η οποία μας έκανε και διάφορες άλλους προγραμματισμούς. Η εταιρεία αυτή ασχολείται με όλους τους τομείς του περιβάλλοντος, στα μεγάλα έργα θα λέγαμε, από το θερμοκήπιο, από την ενέργεια, όλων των ειδών την ενέργεια, βέβαια έχουμε επικέντρωση στα ηλιακά και αιωλικά, γεωθερμική και άλλες. Το νερό, καθαρισμό του νερού, από τους υπονόμους, από τα καρκινογόνα μέταλλα. Έχουμε μάλιστα τεχνολογία της NASA που, αν δεν το ξέρετε, οι αστροναύτες δεν έχουν νερό να πίνουν. Καθαρίζουν τα ούρα τους και πίνουν. Αυτή την τεχνολογία την έχω με άλλη εταιρεία που είναι μοναδικός αντιπρόσωπος για την εμπορία της, το marketing. Λοιπόν, μπορεί να αλλάξει, να πάει στο floating, κάτι άλλο πλωτό που έχει πάλι να κάνει με λιμάνια. Λοιπόν, στον όμιλο οι κύριες εταιρείες είναι η Global Environmental Technologies, που ηγείται από ορισμένες απόψεις. Από τεχνικής πλευράς προγραμματισμό είναι η Management Technology Inc., αυτή του διαστήματος. Έχουμε μία που έχουμε μέσα ένα Κορεάτη με 89 εφευρέσεις, εγκέφαλος απίθανος, ο οποίος ξεκινά με τον πρόεδρο της εταιρείας Management Technology Inc. Την ημέρα του με προσευχή και μελέτη της Αγίας Γραφής. Είναι τρελός και παλαβός, και με συγχωρείτε που θα το πω όπως το αισθάνομαι, τρελαίνεται και κατουργέται από τη χαρά του όταν με ρωτά, Παύλο, πότε θα με πας στην Ελλάδα να καθαρίσουμε τα λιμάνια της Ελλάδας. Γιατί διαβάζει τις επιστολές του Παύλου προς Αθηναίους, προς Κορινθίους, Θεσσαλονικής και ούτω καθεξής. Παύλο, πότε θα με πας στην Πάτμο. Του λέω, περίμενε όταν μας καλέσει μια αδερφή μου Έλληνες. Και γελάει. Λοιπόν, εμείς, όπως και να το βάλουμε, δεν είμαστε απλώς εταιρείες, είμαστε εταιρείες που δίνουμε λύσεις. Δεν ασχολούμαστε με συμπτώματα.
Όλες οι λύσεις μας είναι ολοκληρωμένες, ολοκληρωμένα συστήματα. Έχουμε ολοκληρωμένο σύστημα επεξεργασίας των σκουπιδιών. Τρελαίνομαι. Ακούω εδώ, κάνουμε διαχείριση. Τι διαχείριση? Ψευκές, κοροϊδίες. Θα κάνουμε, λέτε, νομίζω εδώ, δαιματοποιητή. Πώς να κάνουμε τα δέματα και να τα στείλουμε πού? Ολοκληρωμένη επεξεργασία από την αρχή μέχρι το τέλος. Η διαχείριση, μάζεμα, μεταφορά, πέταμα, είναι ένα μικρό κομματάκι. Έχουμε την ανακύκλωση που είναι 2 ειδών. Ό,τι μπορεί να φτιαχτεί, να καθαριστεί, να δοθεί στους φτωχούς, να ανακυκλωθεί με αυτόν τον τρόπο, να γίνει. Τα υπόλοιπα θα γίνουν ανακύκλωση, το γυαλί, το ξύλο και το καθεξής. Μεγάλα εργοστάσια που θα ανοίξουν δουλειές. Οικονομική ανάπτυξη. Ανάπτυξη στην κυριολεξία, όχι με τα λόγια. Το 67 με 69 πόσο της εκατό μένει που δεν γίνεται ανακύκλωση. Θα γίνει επεξεργασία μέχρι σχεδόν 100%, 99,9% και θα γίνει υλικά, νέα οικοδομικά υλικά. Θα γίνει βέβαια, τα οργανικά θα γίνουν λίπασμα ή ενέργεια, αλλά τα υπόλοιπα που εσείς και όλος ο κόσμος θα στέλνει στη χωματερή και στην καύση, δεν τα καίμε, γιατί είναι τα 2 μεγαλύτερα αναθέματα του περιβάλλοντος. Εμείς οι 4 που έχουμε την ευθύνη για τις αποφάσεις του ομίλου μας, πιστεύουμε στην Αγία Τριάδα του περιβάλλοντος. Respecting, protecting and enhancing the environment. Το σέβεστε, προστατεύει και βελτιώνει το περιβάλλον. Έρχομαι εδώ και μιλάμε. Μα θα κάνετε εκείνο, θα κάνετε τούτο. Τι μιλάτε, βέβαια. Ξέρετε τίποτα. Πήγαμε στη Μεγάλη Βρετανία πέρσι τον Νοέμβριο, νομίζω. Για κάτι, περιβαλλοντιστές, πράσινοι. Λέω, προτιμώ τα κορίτσια και θέλω να δω και λίγο ροζ. Το πράσινο μόνο δεν μου κάνει. Ας γεύω. Και βλέπω μια ομάδα και μιλάμε. Όταν λέτε είστε περιβαλλοντιστές, τι έχετε, τι προσόντα έχετε, τι κάνετε. Λέει, μας αρέσει. Λέει, τι κάνετε, τι προσόντα έχετε. Περιβαλλοντιστής στον αέρα. Δεν έδωσε ένας μία δουλειά. Λοιπόν, ό,τι κάνουμε, το κάνουμε με τον καλύτερο τρόπο. Λοιπόν, δεν θα επεκταθώ πολύ σε αυτό. Μετατροπή του νερού, του θαλασσίου νερού σε γλυκό. Αφαλάτωση. Με την ηλιακή απόσταση, δωρεάν από το Θεό. Μπορούμε να το κάνουμε. Όσο θέλετε, φτάνει να έχουμε τη γη και αν δεν έχουμε τη γη θα το κάνουμε και πλωτό. Να κάνουμε κάτι πλωτό. Θέλουμε τα σκουπίδια, γιατί από τα σκουπίδια κάνουμε το μόνο υλικό που θα ντύσουμε τις μεταλλικές κατασκευές στο σκελετό, γιατί τα επηρεάζει λιγότερο από οτιδήποτε άλλο το αλάτι. Λοιπόν, και το κάθε τι μπορούμε να το κάνουμε. Συντομότατα, έχουμε το κάθε νήσι, όταν θα πάτε για τον Πάρονα, από αρχιτέκτονες μπορούμε να φέρουμε ειδικούς, να αναλάβουμε την γολαβία και οτιδήποτε χρειάζεται. Λοιπόν, αυτά είναι ψωμάκι μας. Έχουμε εταιρεία του διαστήματος. Το δεύτερο πράγμα που θα μιλήσω πολύ σύντομα, γιατί μου φαίνεται ότι ο χρόνος πάει τελείωσε. Με την ευκαιρία, δεν είπα ότι το όνομα μου είναι Ηρακλής, ούτε Εαντάς. Έχω να λύσω, να κάνω τους άπτους του Ηρακλή σε 15 λεπτά, αλλά και να κρατήσω τη γη. Δεν πειράζει. Το δεύτερο οργανισμό που αντιπροσωπεύω, που τον έφτιαξα με σκοπό να είναι εδώ στην Ελλάδα πιο πολύ να ξεκινήσει τη δράση του, είναι το Παγκόσμιο Ίδρυμα Αναπτύξεως Οργανισμών, ανθρώπων και οργανισμών, εταιριών και ούτω καθεξής. Το ανθρώπινο δυναμικό που είναι ο καλύτερος πόρος κάθε τόπου και κάθε επιχείρησης. Το έχω φτιάξει με διαφορετικό τρόπο γιατί θα είναι με ολοκληρωμένα συστήματα και ολικές λύσεις. Θα στηρίζεται στην επιστημονική έρευνα
της εκτίμησης της προσωπικότητας και από εκεί θα πούμε ποιος κάνει γιατί και πώς θα βελτιωθεί ένας που έχει αδυναμίες, αλλά έχει το μεράκι πώς θα το βελτιώσει και να γίνει επιχειρηματίας ή οτιδήποτε άλλο στη ζωή του. Έχουμε όλων των ειδών τις ψυχομετρικές κλίμακες και έχουμε στόχο να φτιάξουμε και κέντρα επιχειρηματικότητας, που δεν ξέρω αν είναι σωστός όρος. Επιχείρηση, η επιχειρηματικότητα βασικά είναι κάτι που βάλε το τρίτο που είναι με την ΝΑΠΑ που έχει για τα σκουπίδια. Entrepreneurship είναι ο όρος στα αγγλικά από τα γαλλικά και σημαίνει εκείνο που αναλαμβάνει κάτι το σημαντικό. Όχι κάτι που αναλαμβάνει όπως αυτοί των γραφείων τελετών, αλλά κάποιος που αναλαμβάνει κάτι σημαντικό. Αυτό το σημαντικό θα το έλεγα ότι είναι η επιχειρησιακή αρετή και τόλμη ανάληψεως σημαντικών έργων. Αυτό είναι και χαίρομαι που βάζετε τη δουλειά μπροστά, παρόλο ότι ο όρος είναι λίγο λαθασμένος. Όπως ένα άλλο πράγμα που ακούω εδώ είναι οι συνεταιρισμοί, οι συνεταιριστικές εταιρείες. Και το σκέφτομαι και μου τη δίνει. Είναι συνεργατικές. Ο συνεταιρισμός έχει κάποιον που έχει τα λεφτά και παίρνει πολλές συμμετοχές και τρώει τα λεφτά και ο άλλος χαίρεται, έχουμε από μία ψήφο. Τι να την κάνεις μωρέ την ψήφο. Το θέμα είναι να πάρεις την ουσία, το ψωμί. Όχι να την παίρνει ο λεφτάς και εσύ να κάνεις τη δουλειά. Λοιπόν, αλλά ξεκινήσετε θαυμάσια και αυτό είναι υπέροχο. Λοιπόν, έχω ώρα ή τελείωσα. Όχι. Ένα λεπτό. Λοιπόν, με το ίδρυμα αυτό μπορούμε να οργανώσουμε πάρα πολλά πράγματα και να βοηθήσουμε νέους. Προχθές είμαστε στην Κόρινθο και ήρθαν δύο φοιτητές και με ρώτησαν κάτι. Πολύ ωραίο πράγμα. Μπορούμε να τους βοηθήσουμε σε όλα τα στάδια. Γιατί είχα ξεκινήσει ένα οργανισμό νέων φοιτητών όταν ήμουν στο Πανεπιστήμιο Marshall στο West Virginia, γιατί δεν το έπαιρνε κανένας. Και όταν τους κατάφερα και σε 6 μήνες, 8 μήνες τους πήγα σε εθνικό συνέδριο στο St. Louis, Missouri, μείναν όλοι με το στόμα ανοιχτό. Δεν θέλω να λέω αυτοδιαφήμιση, αλλά όταν πήγα στο ίδιο πανεπιστήμιο, τα λεφτά από όλες τις έρευνες τις έπαιρνε ένας Ινδός, έπαιρνε 6-7 χιλιάδες το χρόνο. Λοιπόν, σε ένα χρόνο πήγα πρώτος και βγήκαν 42.000 και έμειναν με το στόμα ανοιχτό. Το λέμε και το κάνουμε. Έχουμε λύσεις και οι λύσεις επιτυχάνονται με δουλειά. Και πάλι ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαίρω την κυρία Καρδικιώτη που εργάζεται και εύχομαι η κοινωνία να προχωρήσει. Ο Ίστρες Χριστίνας δεν θα είναι στη ζωή γιατί ήταν κάπου 70 χρόνων το 1975, αλλά το θυμούμαστε. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Δόκτωρα Μιχαήλ που μας έκανε την τιμή να έρθει, να ανεβεί και στον Ανιάννη, να φάει μια πάρα πολύ ωραία φασολάδα και να κάνει και την εξής δήλωση. Πραγματικά έχετε πάρα πολύ ωραία φύση και πολύ, πολύ ωραίους ανθρώπους. Για μας είναι τιμή. Τον ευχαριστούμε πολύ. Προχωρώντας, για οτιδήποτε ερωτήσεις έχετε βεβαίως μετά το πέρας της παρουσίασης, βεβαίως μπορεί ο κύριος Μιχαήλ να απαντήσει. Και τώρα θέλω να προσκαλέσω τον κύριο Πολυμενάκο Νίκο και την κυρία Θεοδοσοπούλου Σταυρούλα για να παρουσιάσουν το πρόγραμμα «Το ξαναζωντάνεμα ενός ορεινού χωριού», συγκεκριμένα της Άνω Μελιγούς, που μου έδωσε εμένα την ευκαιρία να μπορέσω να πάρω αυτόν τον τόπο και να τον πάω λιγάκι πιο έξω. Είναι πολύ εύκολο να μιλάει κανείς σε μαθητές και σε παιδιά ως εκπαιδευτικός, αλλά είναι πολύ δύσκολο να μιλάει σε μεγάλα παιδιά.
Θα προσπαθήσουμε λοιπόν να μην διαψεύσουμε σήμερα τις ελπίδες σας. Καλησπέρα και από εμάς. Ευχαριστούμε θερμά το Επιμελητήριο Αρκαδίας και όλους τους φορείς που μας έδωσαν σήμερα την δυνατότητα και αυτή τη συμμετοχή. Εκείνο που είναι αμήλικτο στοιχείο και είναι καθοριστικό είναι οι αριθμοί και τα νούμερα. Θα ήθελα λοιπόν να δούμε εδώ πέρα σήμερα κάποια νούμερα και κάποιους αριθμούς, τα οποία είναι πάρα πολύ λυπηρά και οδυνηρά για την κοινωνία και την Αρκαδία γενικότερα. Για το πρόγραμμά μας πήραμε αφορμή όταν σε μια έρευνα που κάναμε με την κυρία Δοσοπούλου στη βιβλιοθήκη του ΕΠΑ Λάστους, με τους μαθητές μας, για τη διαχρονική πορεία της κοινωνίας, με μεγάλη μας έκπληξη παρατηρήσαμε ότι το 1974 η κοινωνία αριθμούσε 2.010 περίπου, 2.491 μαθητές πρωτοβάθμια εκπαίδευση στα δημοτικά, ενώ σήμερα έχουμε μόνο 751 μαθητές. Τα σχολεία από 49 έχουν μειωθεί στα 14. Από την άλλη πλευρά για την πορεία της κοινωνίας, από 1.500 μαθητές σήμερα έχουν φτάσει στους 300. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πόσο οδυνηρά είναι τα στοιχεία αυτά. Ένας άλλος χαρακτηριστικός πίνακας οδυνηρός για εμάς είναι ότι ο Βραστός, η Καστάνιτσα και η Σίτελα, τρία ορεινά χωριά του Δήμου μας, το 1821 αριθμούσαν περίπου 11.000 κατοίκους. Σήμερα, αν είναι πιο χαμηλά είναι 20.000. Σήμερα λοιπόν επαναλαμβάνω τα τρία αυτά χωριά, Βραστός, Καστάνιτσα και Σίτελα, αριθμούν πολύ λιγότερους από 100 κατοίκους. Όταν το 1821 είχαμε περίπου 11.000, όσο δηλαδή ο πληθυσμός της σημερινής κοινωνίας. Το ερέσιμο μετά και αφορμή ήταν το Επιμελητήριο Αρκαδίας που μας έδωσε το δικαίωμα να συμμετέχουμε σε αυτό το διαγωνισμό και ο σκοπός ήταν ένας και μοναδικός. Να αποδείξουμε με τους μαθητές μας ότι η κοινωνία έχει ένα δυναμικό παρελθόν και μπορεί να έχει και ένα δυναμικό μέλλον. Μπορεί να έχει μια προοπτική και μια πάρα πολύ καλή ελπίδα. Γιατί διαπιστώνουμε όλοι και γνωρίζετε πολύ καλά ότι η αέναη και συνεχής αδιάλειπτη παρουσία του ανθρώπου στην κοινωνία από τα νεολιθικά ακόμη χρόνια έδωσε με τον άνθρωπο σημαντικά πολιτιστικά επιτεύγματα, με μεράκι και μόχθο, πολιτιστικά μνημεία. Από την άλλη μεριά, η τεχνήτρα φύση έχει σμιλέψει την κοινωνία με περίσσιες ομορφές. Θα ήταν εδώ πέρα άδικο να αρχίσω να αναφέρω γενικά την κοινωνία, τα γνωρίζουμε όλοι, υπάρχει και έλλειψη χρόνου, άρα να συνεχίσουμε λίγο. Πάμε στο χωριό μας. Πάμε στη Μελικού. Γιατί επιλέξαμε την Πάνω Μελικού? Γιατί είναι το επιλέξιμο χωριό η Άνω Μελικού για το ξαναζωντάνεμα ενός ορεινού χωριού του Πάρνονα και μετατροπή του σε πρώτη πολιτιστική, οικονομική και οικονομική γενικότερα μονάδα. Για δύο λόγους. Ο ένας λόγος γιατί είναι από τα πιο εγκαταλελειμμένα χωριά της κοινωνίας. Ο δεύτερος λόγος είναι γιατί δεν είναι στα χωριά αυτά που σήμερα είναι πάρα πολύ γνωστά της κοινωνίας, της βόρειας κοινωνίας, όπως είναι η Καστάνιτσα, Βραστός, Βέρβαινα, Μεγανά, Άγιος Πέτρος, για να μην ξεχάσουμε και κάποια άλλα. Θέλαμε λοιπόν να αποδείξουμε ότι ακόμα και τα μικρά μας χωριά, αυτά που σήμερα είναι άσχημα και άγνωστα, έχουν δυναμική. Εδώ βλέπετε την θέση, μερικά άλλα χαρακτηριστικά. Τώρα, τα κριτήρια επιλογής αυτού του πράσινου χωριού είναι η προσφορά και η χαμηλή τιμή αγοράς γης και προϊόντων γενικά. Είναι η μικρή και ομαλή πρόσβαση από την έδρα του Δήμου, το Άστρος, ο συνδυασμός βουνού και θάλασσας που σκοτώνει για την περιοχή μας. Είναι η θέση του που βρίσκεται σε ένα πάρα πολύ καλό κομβικό σημείο. Δεν έχουμε χρόνο. Δυστυχώς. Η ύπαρξη πολλών και πλούσιων πηγών, και εδώ πέρα μια επισήμανση παρατήρηση. Έχουμε πάρα πολλά στοιχεία και φωτογραφίες και εικόνες από τη Μελικού. Υπάρχουν όμως και κάποιο φωτογραφικό υλικό από την κοντινά. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα όμως, γιατί οποιοδήποτε χωριό μπορεί να αξιοποιήσει όλα όσα διαθέτει, μπορεί όμως να αξιοποιήσει και όλα σε 5-10 χιλιόμετρα που βρίσκονται δίπλα. Βλέπουμε σημαντικά λαογραφικά στοιχεία που συνεχίζουν σήμερα σε επίπεδο των καιρών να υπάρχουν στην κοινωνία. Το θαυμάσιο μικροκλίμα της περιοχής καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Η ευρύτερη περιοχή είναι ενταγμένη στο Natura 2000 που προστατεύεται. Η ύπαρξη πολλών και σημαντικών μονοπατιών που μπορούν να οδηγήσουν οπουδήποτε. Εδώ μια μικρή επισήμανση μόνο. Τα τζίτζινα φέτος, και εδώ τουλάχιστον και 5 χρόνια, με κάποια μονοπάτια 2-3 που έχουν καθαρίσει, έχουν δώσει τη δυνατότητα σε 5-6 μαγαζιά και ξενοδοχεία να δουλεύουν με συνεχή επισκεψιμότητα κάθε Σαββατοκύριακο. Μπορούμε να δημιουργήσουμε θαυμάσιους χώρους άθλησης στο χωριό μας.
φύλλα του βουνού. Τώρα, αυτό το χωριό τι στόχους έχει? Είναι να δημιουργήσουμε μια βιώσιμη και κερδοφόρα επιχείρηση, όπου η προστασία και η εφορία του φυσικού περιβάλλοντος θα είναι στις πρωταρχικές μας γενικότερα θέσεις, να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας που σήμερα απουσιάζουν, να δώσουμε τη δυνατότητα στους νέους να επιστρέψουν τον τόπο καταγωγής τους και να ριζώσουν εκεί, να ξαναζωντανέψει πάλι η ελληνική ύπαιθρος, να αξιοποιήσουμε πάρα πολλά παραπλανημένα δυναμικά στοιχεία της ελληνικής επαρχίας, να αξιοποιήσουμε τα φυσικά και πολιτιστικά μνημεία, να προσελκύσουμε πάρα πολλούς επισκέπτες με διαφορετικές αναζητήσεις και πάρα πολλές διαφορετικές μορφές τουρισμού, ανάπτυξη και δραστηριοποίηση πάρα πολλών παραδοσιακών δραστηριοτήτων. Να διασωθεί η πολιτιστική μας κληρονομιά, αναβίωση ηθών και εθήμων γιορτών εκεί, να λειτουργήσει εκ νέου το σχολείο όσο γίνεται πιο σύντομα, να έχουμε επιτέλους περιφερειακή ανάπτυξη και αποκέντρωση, για να μην σας κουράσω με τον λόγο του συνεχώς, βλέπετε τα ανθρωπογενή στοιχεία που υπάρχουν τόσο στη Μελιγού όσο και στην ευρύτερη περιοχή. Από την άλλη πλευρά έχουμε θαυμάσια φυσικά πολιτιστικά μνημεία, πλούσιο δάσος, χλωρίδα, πανίδα, ποτάμι, πηγές, φαράγγια, καταράκτες, οροπέδια, σημαντικά σπήλαια. Είναι σίγουρο ότι πάρα πολλοί από εμάς ούτε γνωρίζουμε πού είναι τα μέρη αυτά και όμως είναι τουλάχιστον μισή ώρα δίπλα μας. Εδώ έχουμε κάποιες επενδυτές. Δημιουργείται μια ανώνυμη εταιρεία με την επωνυμία Πάρμονας. Όλα αυτά είναι στοιχεία τα οποία δεν μας ενδιαφέρουν σήμερα και να συνεχίσουμε. Εδώ μόνο δύο λέξεις. Στο συνεπιχειρήν. Θα ήθελα να δούμε αυτό το μικρό συν που σήμερα είναι ό,τι πιο σημαντικό για τη ζωή μας, την οικονομία και τη διέσοδο από την κρίση. Είναι το συμμετέχω, συν και μετέχω. Είναι σίγουρα το συνεργάζομαι, συν και εργάζομαι. Είναι το συμμετέχω, είναι το συμπάσχω, η συλλογικότητα και όλα εκείνα που μπορούμε να κάνουμε μαζί. Δηλαδή, είναι πια ο καιρός πέρα από την ατομική μας υπαρξιότητά να αξιοποιήσουμε τη συλλογική έκφραση και τη δημιουργία. Τώρα, μια σύντομη περιγραφή του προτινόμενου έργου. Τι είχαμε να δημιουργήσουμε στους μαθητές μας. Επειδή εκεί πέρα είναι πάρα πολύ φθηνά σχετικά τα κτίρια, θα αγοράσαμε λοιπόν 50 κτίρια που είναι εγκαταλελειμμένα, θα τα αξιοποιούσαμε, τα 25 από αυτά θα γίνονταν είτε παραδοσιακοί ξενώνες και τα υπόλοιπα 25 κτίρια θα ήταν για τις ανάγκες της αγοράς μας. Βιολογική αγορά, καταστήματα που δημιουργούνταν, καφενεία και πολλά να τα δούμε στη συνέχεια. Δημιουργούμε 3 παραδοσιακά μαγειρία με παραδοσιακές συνταγές με όλα δικά μας τα προϊόντα, μεσογειακή διατροφή καθαρή, μία μικρή βιολογική αγορά προϊόντων που ο καθένας μπορεί να αγοράζει τα βιολογικά προϊόντα της περιοχής, παραδοσιακά καφενεία, για να μην ξεχνάμε για τον ελληνισμό και την ελληνικότητα. Υπάρχει μια απλή στέρνα στην επάνω Μελιγού, μπορεί να γίνει ένα θαυμάσιο για παράδειγμα στροφείο. Δεν είναι δύσκολο. Εδώ μόνο να κάνουμε μια μικρή επισήμανση. Τα αρωματικά φυτά. Ο Πάρμονας είναι πολύ πιο δυναμικός ακόμη και από το πήλιο. Έχει χιλιάδες φυτά της χλωρίδας, πάρα πολλά από αυτά είναι σημαντικά. Και όταν πριν από μερικά χρόνια είχαν προσκαλέσει ένα καθηγητή πανεπιστημίου από το Πανεπιστήμιο της Κρήτης και είχε μιλήσει στους κατοίκους ενός μικρού χωριού, τους είχε αναφέρει χαρακτηριστικά παραδείγματα. Ένα στρέμμα καλλιεργήσιμο με αρωματικά φυτά μπορεί να προσφέρει μεγαλύτερο κέρδος από ότι 100 στρέμματα τουλάχιστον ελαιών. Δεν μπορώ λοιπόν να καταλάβω γιατί δεν αξιοποιούμε όλα εκείνα που μας προσφέρει σήμερα ο Πάρμονας ή η κοινωνία. Βιολογική γεωργία, είτε πια σήμερα πιστεύω καιρός να ξεχάσουμε τα ραδίσματα φυτοφάρμακα και να αξιοποιήσουμε μόνο τα βιολογικά μας προϊόντα. Βιολογική κτηνοτροφία προσφέρει πάρα πολλούς χώρους η Μελιγού όπως και τα άλλα χωριά. Βιολογική κτηνοτροφία μπορεί να γίνει θαυμάσια στο χωριό μας. Βιολογική αμελουργία, εξάλλου και η Μελιγού και ο Αγιάννης και τα άλλα χωριά κάποτε ήταν πολύ ονομαστά από τα κρασιά τα οποία διέθεταν. Σήμερα δεν υπάρχει ούτε ένα στρέμμα καλλιεργήσιμων φυλών. Δυστυχώς. Βιολογική μελισσοκομεία με όλα τα προϊόντα σήμερα της μέλισσας που είναι πάρα πολύ σημαντικά. Ανοιχτό εκτροφείο στρατηγαριών.
Μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα θεματικό πάρκο χλωρίδας με όλα τα φυτά του πάνω έξω από το χωριό, περίπου 20 στρέμματα. Μπορούμε να έχουμε την πανίδα σε έναν ενδεικτικό βαθμό. Εργαστήριο ξυλογλυπτικής. Χάθηκαν όλοι οι παλιοί μάστοροι, οι οποίοι υπήρχαν κάποτε στα χωριά μας. Εργαστήριο πυλού. Εργαστήριο υφαντικής. Δεν ξέρω σήμερα πόσοι αργαλείοι έχουν απομείνει στα σπίτια μας. Εργαστήριο παραδοσιακών σημαρικών γλυκισμάτων και χειροποίητων άλλων προϊόντων. Το παραδοσιακό σφούρος με κάψιμο ξύλο. Διασκεδάζουμε τους επισκέπτες μας κάθε Σαββατοκύριακο με ένα λαϊκό ή δημοτικό πανηγύρι. Ένα λαογραφικό μουσείο όπου θα διασώσει την πολιτιστική μας κληρονομιά. Αυτό είναι από το λαογραφικό μουσείο του Εμμαλάστους. Μέχρι φέτος, για 9 ή 10 μήνες περίπου, έχουμε 5.000 επισκέψεις. Ποια λοιπόν επιχείρηση δεν έχει μια κερδοφόρα τεράστια δύναμη, αν είχε 5.000 επισκέψεις. Δηλαδή, εμείς, αν είχαμε τοποθετήσει έστω και ένα πολύ απλό ελληνικό εισιτήριο, θα είμαστε μια κερδοφόρα, ζωντανή και πάρα πολύ σημαντική επιχείρηση. Και σας προσκαλούμε στο μουσείο μας, ένα συνεδριακό κέντρο, ένας χώρος όπου θα παρουσιάζονται οι όποιες εκδηλώσεις και εργασίες των επισκεπτών μας. Κάτι άλλο. Σήμερα ο κόσμος του κυρίου Ορμαστικό Κέντρο ψοφάει για να δει όλες τις παραδοσιακές δραστηριότητες. Εμείς λοιπόν μπορούμε να δώσουμε την ευκαιρία καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Με όργωμα, θέσμα, δημιουργία σαφωνού και πολλά. Εδώ άλλη μια μικρή επισήμανση για να τελειώνουμε. Τα μανιτάρια. Τα γρεβενά, μόνο με τα μανιτάρια ξαφνικά από το μηδέν και από την αφάνεια έχουν βρεθεί στο κέντρο γενικότερα της Ελλάδας σήμερα. Έχει ανακηρυχθεί ως πόλη των μανιταριών. Θυμάμαι παλιά ως πιτσιρικά ο παππούς μου είχε μάθει 5 ή 6 διαφορετικά είδη να συγκεντρώνω. Σήμερα γνωρίζω μόνο 2 ή 3. Γνωρίζω όμως από κάποιους φίλους που έχουν επισκεφτεί τον Πάρονα ότι ο Πάρονας διαθέτει πολύ περισσότερα μανιτάρια από ό,τι τα γρεβενά για άλλες περιοχές της Ελλάδας. Ούτε εδώ έχουμε κάνει κάτι για να αξιοποιήσουμε αυτή τη δυναμική. Θα έχουμε κάποιες ημερίδες με θέματα περιβάλλοντος, τέχνης και δημιουργικής έκφρασης. Εδώ θέλω να πω κάτι πάλι εξίσου σημαντικό. Σήμερα, μία από τις πιο μεγάλες τουριστικές βιομηχανίες στην χώρα μας είναι ο μαθητικός διαγωνισμός. Σε λίγο τα παιδιά μας, τα παιδιά σας, θα τα στείλουμε για πενθήμενη υποδρομή, ξέρετε πού. Στη Γέρκυρα και στη Ρώμη, ξέρετε πού. Στα βαράκια και στα κλαμπ της περιοχής. Ξέρετε τι θα κάνουν εκεί πέρα όλη την ημέρα. Θα πίνουν αλκοόλ. Ξέρετε τι άλλο θα κάνουν. Ελάχιστα πράγματα θα κάνουν περιβαλλοντικά, εκπαιδευτικά και παιδαγωγικά προγράμματα. Γιατί λοιπόν αυτό το χωριό μας να μην είναι έτσι δημιουργημένο που να δίνει τη δυνατότητα στους μαθητές, στους χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες μαθητές της Ελλάδας, να έρχονται και για 5 μέρες να θαυμάζουν τη φύση, να δημιουργούν, να συμμετέχουν, να χαίρονται, να ψυχαγωγούνται. Αυτό είναι ψυχαγωγία, είναι συλλογική έκφραση, είναι δημιουργία. Δεν είναι ούτε η Ρόδος, ούτε η Κέρκυρα. Τα παλιά ομαδικά παιχνίδια. Ένα άλλο αρνητικό τον καιρό μας, όπου έχουν χαθεί όλα αυτά τα παιχνίδια. Να δώσουμε πάλι τη δυνατότητα στα παιδιά μας, στους μαθητές, να συμμετέχουν σε αυτά τα παιχνίδια. Που σημαίνουν επικοινωνία, σημαίνουν δράση, σημαίνουν έκφραση, σημαίνουν σκέψη, σημαίνουν πολιτισμό. Τα άλλα όλα σημαίνουν αποχάπνωση. Το κομπιούτερ κυρίως και το ατομικό παιχνίδι δεν είναι δυνατό ούτε για ομάδα, ούτε για συλλογική έκφραση. Έχουμε δεκάδες διαδρομές από τη Μελιγούλια από τα άλλα χωριά για πάρα πολλές περιοχές και σημαντικά ή σημαντικούς όπως προορισμούς. Το καταπληκτικό ροβέο του προφήτη Ηλία, όπου έχει κάθε χρόνο δεκάδες χιλιάδες επισκέψεις και όμως δεν έχουμε αξιωθεί ακόμη να φτιάξουμε ένα δρόμο της προκοπής για να μην μένουν τα αυτοκίνητα στον δρόμο. Δεν είναι υπεύθυνος ο Δήμος, είναι υπεύθυνο το δασαρχείο. Το δασαρχείο δεν έχει τελευταία χρήματα, η νομαρχία έκλεισε, όμως Ελλάδα είναι ενιαία. Οι φορείς και οι υπηρεσίες είναι ενιαίες. Ο ένας ρίχνει τις ευθύνες στον άλλο. Αθλητικό πάρκο, όπου θα έχουν εδώ πέρα οι νέοι και όλος ο κόσμος τη δυνατότητα να ψυχαγωγούνται και να αθλούνται. Ποδηλασία βουνού και φάρμαλο θα έχουμε. Χώρος ελεύθερης κατασκήνωσης. Ραδιοφωνικό σταθμό που θα λειτουργεί κανονικά και είναι από τα πιο σημαντικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα πιο ανθρώπινα. Κέντρο εθελοντισμού. Και εδώ να πούμε ότι πρέπει να κατανοήσουμε πόσο σημαντικός είναι ο εθελοντισμός στην κοινωνική οικονομία.
ένα ετήσιο φεστιβάλ όπου θα ενώνει όλες τις δυνάμεις του τόπου, όλους τους φορείς και όλοι οι πολίτες. Ένα φεστιβάλ πάρτι, ένα φεστιβάλ αρκαδίας που ενθουσιάζουν τον τόπο μας. Τι θα σημαίνει αυτό, πόσα επισκεψιμότητα θα είχαμε, τι ωφέλη θα είχαμε για τον τόπο μας. Ένας χώρος υποδοχής και πληροφόρησης. Εδώ υπάρχουν αρκετές ενημέρωσες προτάσεις όπου λαμβάνουμε υπόψη ακόμα και τα άτομα με ειδικές κινητικές ανάγκες και άλλα προβλήματα. Το χωριό μας θα κινείται με ηλιακή ενέργεια. Θα υπάρχει βιολογική μονάδα όπου θα επεξεργάζεται όλα τα λίμματα. Αν αντιπλώνουμε, θα έχουμε μόνο βιολογικά προϊόντα, τυποποιούμε τα προϊόντα μας. Συνεργαζόμαστε με όλους τους φορείς και τους πολίτες του Δήμου που έχουν υποδοτικά προϊόντα. Εδώ στο χωριό απαγορεύεται κίνηση με τα τροχοφόρα. Οι επισκέπτες μπορούν να συμμετέχουν σε όποια δραστηριότητα λαμβάνει μέρος η χώρα εντός του χωριού. Η δαπάνη του έργου δεν είναι τόσο πάρα πολύ μεγάλη. Όταν δαπανάμε εκατομμύρια είτε για διαφημιστικούς είτε για άλλους λόγους, εδώ θέλουμε περίπου 5 εκατομμύρια. Οι μαθητές τα έχουν εξετάσει πολύ καλά όλα για να αφήσουμε πάλι από την αρχή ένα ζωντανό χωριό. Ένα ζωντανό χωριό όπου θα βρεθούν σίγουρα αυτοί οι πόροι είτε από ιδίους πόρους, είτε από κάποια δάνεια, είτε από επιχορηγήσεις μέσω του νέου ελληνικού νόμου 3908 του 2011. Και εδώ είναι σημαντικό ότι δημιουργούμε επιτέλους 72 θέσεις εργασίας. Και θέσεις εργασίας όπου ο καθένας κέρδισε εργασία. Χρήματα υπάρχουν με τη ΣΕΣΦΛΑ. Είναι πολύ εύκολο να έχουμε τουλάχιστον 40.000 επισκέψεις στο χωριό μας με όλα τα προηγούμενα. Έχουμε υπολογίσει και τα έξοδα. Εμείς θα δίνουμε πολύ καλά τους εργαζομένους. Τους δίνουμε και ειδικά πόνους. Δεν κόβουμε τους μισθούς και δεν μπορούμε να καταλάβουμε ειλικρινά σήμερα ποιες πολιτικές οικονομικές από πού διέπονται ότι η βελτίωση μιας οικονομίας, η χώρα θα πάει μπροστά με μειώσεις μισθών. Βλέπουμε τι γίνεται σήμερα στην αγορά. Δεν μπορώ να καταλάβω πόσο τσιράκια είναι η πολιτική μας και πόσο πολύ καλούς οικονομολόγους διαθέτει αυτή η χώρα. Δίνουμε κέρδη, τα κέρδη από τη συμμετοχή των εργαζομένων, δίνουμε πόνους, δίνουμε τη συμμετοχή και στα κέρδη από την επιχείρηση. Δεν μπορούμε να έχουμε επιχειρήσεις σήμερα υγιείς, να έχουμε επιχειρήσεις όπου ένας θα πλουτίζει και ο εργαζόμενος θα πεινάει και θα είναι στη φτώχεια. Πρέπει να συμμετέχει και στα κέρδη ο εργαζόμενος. Και αυτό κάνουν οι μαθητές μας και προτείνουν για αυτό το χωριό. Τώρα, εκατακλείδη το πρώτο μέρος, βλέπουμε σήμερα δεκάδες χωριά του πάρουν να μαραζώνουν, να πεθαίνουν. Και εδώ αναρωτιέται ποια προοπτική, ποιο μέλλον μπορεί να έχει αυτή η χώρα, όταν σε λίγες δεκαετίες θα μιλάμε για μια Ελλάδα 3 υπεραστικών κέντρων, 50 αστικών κέντρων, με ερημωμένα, με έρημα, με νεκρά τα χωριά μας. Και την ίδια στιγμή που ο αδιφάγος χρόνος καταβροχθίζει τα χωριά μας στην κυριολεξία, εμείς τι κάνουμε? Παίρνουμε από το κράτος δάνεια για να φτιάξουμε κάποιες τερατογενείς ξενοδοχειακές μονάδες δίπλα στα χωριά, ξενοδοχειακές μονάδες που δεν έχουν σίγουρα κανένα μέλλον, που δεν έχουν κανένα πλέον προοπτική, θέσεις εργασίας που είναι μόνο στα χαρτιά και όχι στην πραγματικότητα. Εδώ οι μαθητές έχουν προτείνει ότι αυτό που είναι η λύση για την Ελλάδα δεν είναι το Δουνουτού, αλλά η Δουνουτού. Δηλαδή η δαιμόνια ελληνική ταυτότητα, το μη, τόλμη, τροχιά, τεχνογνωσία, τσίπα, τιμή και τύψη. Εμείς στο σχολείο μας κάναμε πράξη. Κάναμε πραγματικότητα αυτό το οικονομικό σχέδιο με μια εκδήλωση που διοργανώσαμε το καλοκαίρι το Μάιο, όπου δόθηκε πραγματικά η δυνατότητα στους μαθητές να γνωρίσουν ένα ζωντανό χωριό. Μπορούμε να δούμε λίγες εικόνες στη συνέχεια. Από αυτή την εκδήλωση και από αυτές τις συμμετοχές δραστηριότητας των κατοίκων της περιοχής που έλαβαν χώρα, που αποδεικνύουν πόσο εφικτή είναι αυτή η πραγματικότητα αυτού του χωριού. Να δούμε λίγο γρήγορα τις εικόνες μόνο γιατί τρέχει και ο χρόνος.
Και εδώ αξίζει να μας συγχαρητήρια στο Επιτελείο Αρκαδίας γιατί το χρηματικό βοήθημα το οποίο μας έδωσε, δημιουργήσαμε και το μουσείο σε έναν βαθμό και στήσαμε αυτή τη σημαντική εκδήλωση. Δύο λόγια μόνο να σας κουράσω άλλο. Θέλω να αναφέρω ότι η πολιτική σήμερα με έννοια και η πολιτική με μικρογιώτα είναι λέξεις ομόριζες με τη λέξη πόλη, πολίτης, πολιτισμός, πολιτεία και πολίτημα. Αυτές οι λέξεις είναι δυστυχώς και ομόριζες, είναι παράλληλα όπως και ομόρφασες. Μακάρι το πρόβλημα της Ελλάδας να ήταν 3.000 ή 30.000 πολιτικοί. Θα τους είχαμε αλλάξει και θα είχαμε βρει λύση. Στην πραγματικότητα το πρόβλημα όμως έχει να κάνει και με τον πολίτη. Έχει να κάνει με τη θέση του μέσα στην κοινωνία. Με την έλλειψη συμμετοχής, με την ατομικότητα του συνέδρου διακρίνει. Και σίγουρα δεν μπορεί κανείς να μην λησμονήσει και να μην αναφέρει τις ευθύνες του κράτους. Και μιας και εδώ πέρα είστε πολλοί επιχειρηματίες, εντάχει μόνο 3 παραδείγματα να αναφέρω. Ποια ερεθίσματα, ποια πληροφόρηση, ποια ενημέρωση, ποια τεχνογνωσία προσφέρει σήμερα το κράτος στην επιχειρηματικότητα. Σε όλους εσάς, σε όλους εμάς. Δεύτερο ερώτημα. Τα γραφεία γεωργικής ανάπτυξης που κάποτε στήσαμε σε κάθε μικρή κομμόπολη. Ποιο ρόλο έπαιξαν για την αναβάθμιση της επαρχίας και εδώ ισχύει το ο Μωάμεθ θα πάει στο βουνό ή το βουνό στο Μωάμεθ. Κάτι άλλο τελικά για αυτό το κράτος που σήμερα όλοι κοιτάμε να το διορθώσουμε. Γιατί τελικά δεν είναι οικονομική κρίση, είναι κρίση αξιών. Ποια πρότυπα σήμερα, ποια πρότυπα και ποιο μοντέλο ανάπτυξη το βάλει σήμερα το ελληνικό κράτος. Αν κοιτάξετε τα πρότυπα που δίνει σήμερα, ξέρετε ποιο είναι. Ο Τζόγος. Παίξτε ρότο, παίξτε προπό, παίξτε στοίχημα. Άλλο παράδειγμα. Γνωρίζουμε όλοι τις επιδοτήσεις στο Άργος και σε άλλα μέρη της Ελλάδας. Είμαστε όλοι περήφανοι ότι το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία, και λέω το ΠΑΣΟΚ γιατί είμαι μέλος του ΠΑΣΟΚ, πολλά χρόνια, και είναι τεράστιες ευθύνες του. Είμαστε περήφανοι ότι τα πορτοκάλια του Άργους για δεκαετίες ολόκληρες, δίνοντας εκατομμύρια επιχορηγήσεις στους αγρότες που γίνανε στις κομματερές. Είμαστε περήφανοι για το παπάκι της Θεσσαλίας. Είμαστε περήφανοι από τις κυβερνήσεις μας ότι οι επιδοτήσεις στους αγρότες και τα προϊόντα τους ήταν ίση των αγροτών όσοι και εμάς των δημοσίων υπαλλήλων. Δηλαδή, εγώ ως δημόσιος υπάλληλος για 1 κιλό λάδι, με ποιο δικαίωμα παίρνω τα χρήματα αυτά από τον αγρότη και τα ίδια χρήματα. Ένα άλλο σημαντικό ερώτημα. Με μεγάλη μου θλίψη, άκουσα από 4 ρεπορτάζ στη Γερμανία ένας επιχειρηματίας μέσα σε 20 λεπτά έστησε μια επιχείρηση. Πουλάει σουβλάκια ο άνθρωπος και ελληνικά προϊόντα, ελληνικές συνταγές. Μια επιχείρηση στη Γερμανία. Και αναρωτιέμαι, στην Ελλάδα για να ανοίξει κάποιο την πιο μικρή επιχείρηση, χρειάζονται 20 λεπτά ή 20 μήνες. Και έστω χρειάζονται 20 μήνες. Υπάρχει διαφθορά. Πόσα φακελάκια πρέπει να δώσει ο άνθρωπος. Πόση μείωση και αξιοπρέπεια πρέπει να έχει αυτός ο άνθρωπος. Άρα, είναι σημαντικά τα ερωτήματα αυτά και δεν είναι μόνο τα ερωτήματα αυτά που είναι αμήλικτα. Είναι και πολλά περισσότερα που μας πληγώνουν. Η εκπαίδευση και η παιδεία είναι εκείνη που θα δώσει πρόθεση στη χώρα μας, που θα αναπτύξει τον πολιτισμό. Και εδώ μόνο 2 πάλι ερωτήματα και τελειώνω. Σήμερα τελικά η εκπαίδευση διαμορφώνει την παιδεία ή τη τηλεόραση. Σήμερα τελικά το ανοιχτό σχολείο στην κοινωνία είναι μια πραγματικότητα ή έχουμε φτιάξει σχολεία που ντρούμια κλειστά στην κοινωνία. Αποτελούν τα σχολεία κύτταρα πολιτισμού και δημιουργίας. Βοηθάει το σχολείο σήμερα στην επιχειρηματικότητα το πανεπιστήμιο, ή απλώς με 15-16 χρόνια ένας μαθητής ή ένας φοιτητής εκείνο που κάνει είναι όχι να γίνεται αυριανός επαγγελματίας, αλλά να γίνεται άνεργος για το αύριο. Άλλο σημαντικό ερώτημα. Ο σχολικός επαγγελματικός προσανατολισμός. Γιατί καταργήθηκε τα σχολεία. Γνωρίζουμε στην Ευρώπη ότι το 75% αποτελεί για επαγγελματική εκπαίδευση και το 25% γενική παιδεία. Γιατί στην Ελλάδα έχουμε 20% επαγγελματική εκπαίδευση και 80% γενική παιδεία, γενικά λύκεια. Όλοι οι δικηγόροι και γιατροί θα γίνουν σε αυτή τη χώρα. Και σαν να μην έφτανε αυτό, σήμερα οι κυβερνήσεις συνεχίζουν να υποβαθμίζουν και άλλο το επαγγελματικό λύκειο. Συνεχίζουν να το χτυπάνε με λέικα. Γιατί όπως πάμε σε διαφορά, δεν υπάρχει πια επαγγελματικό λύκειο. Ποιος λοιπόν να δώσει πρόοδο στην ανάπτυξη, στην ευημερία αυτής της χώρας. Μόνο οι γιατροί και δικηγόροι, μόνο οι εκπαιδευτικοί. Δυστυχώς. Άρα λοιπόν έχουμε αποτύχει παταγωδώς. Έχουμε αποτύχει παταγωδώς ως πολιτεία, ως πολιτική, αλλά το κυριότερο έχουμε αποτύχει ως πολίτες. Αν λοιπόν πρέπει να περιμένουμε κάτι, είναι ότι όχι να αλλάξει η πολιτική και η πολιτική μας, αλλά να αλλάξουμε εμείς οι πολίτες. Και κλείνω με τη φράση του Καζατσάκη που έχει γράψει στην ασκητική. Να αγαπάς την ευθύνη, να λες πρέπει να σώσω τον κόσμο. Αν δεν σωθεί, εγώ φταίω. Και να παραφράσω αυτή τη φράση λίγο,
όλοι για την κοινωνία και την Αρκαδία, θα πρέπει να πούμε ότι να λαμβάνουμε την ευθύνη, να λέμε πρέπει να σώσουμε την κοινωνία και την Αρκαδία. Εμείς, εγώ. Αν δεν σωθεί, εμείς φταίμε. Και να είμαστε σίγουροι ότι το μέλλον της Αρκαδίας περνάει μέσα από το παρελθόν της. Συγγνώμη για τον χρόνο. Ευχαριστώ πολύ. Ακριβώς όπως κάνει μια ομάδα 4 και 100 στις σκηταλοδρομίες, πήρα τη σκητάλη ακριβώς από εκεί που την άφησε ο κύριος Πολυμενάκος και την πήγα στον κόσμο. Δεν θέλω να μακρηγορήσω, αλλά θα ήθελα να σας δώσω την ευκαιρία να ακούσετε τον κύριο Γκιόν, ο οποίος ήταν υπεύθυνος για το TEDx Challenge. Θεωρώ ότι στη ζωή μου μέχρι σήμερα έχω πάρει αρκετά τιμητικά βραβεία, αλλά αυτό εδώ είναι το βραβείο του TEDx Athens. Θα δείτε τι σημαίνει TEDx Athens. Τι σημαίνει TEDx? Σημαίνει ότι ο τόπος μας πλέον θα γίνει παγκόσμιο νέο. Αν το πιστέψουμε και αν δουλέψουμε. Η ιδέα του κυρίου Πολυμενάκου μετουσιώθηκε στο Αγρόπολης, θα το συζητήσουμε λιγάκι αργότερα, αλλά θέλω τον κύριο Γκιόν να έρθει και να μας πει πώς θα πάρουμε την ιδέα του κυρίου Πολυμενάκου και θα την πάμε στον κόσμο. Συγγνώμη. Την ιδέα των νέων του ΕΠΑΛ υπό την καθοδήγηση των διδασκάλων, για να είμαστε πολύ σωστοί. Καλησπέρα σας και από μένα. Είναι μεγάλη χαρά μου που είμαι μαζί σας. Είμαι ο Θεμιστοκλής Γκιόν και θα σας μιλήσω σήμερα για το TEDx Athens. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα ένα βήμα πιο πριν. Πρώτα απ' όλα, ο οργανισμός TED είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός. Ιδρύθηκε το 1984 στην Καλιφόρνια. Σκοπό έχει να διαδίδει αξιόλογες ιδέες. Το μέσο το οποίο χρησιμοποιεί είναι ένα ετήσιο συνέδριο που οργανώνεται κάθε χρόνο εκεί στην Καλιφόρνια, δηλαδή 4 ημέρες. Κάθε ομιλία έχει διάρκεια μέχρι 18 λεπτά. Οι αρχικοί τομείς στους οποίους ενδιαφέρονταν να διαδώσουν αξιόλογες ιδέες ήταν η τεχνολογία, η ψυχαγωγία και ο σχεδιασμός. Από τις αγγλικές λέξεις technology, entertainment and design, που δημιουργούν τη λέξη TED. Υπάρχουν παραπάνω από 900 ομιλίες από τις πιο αξιόλογες, δωρεάν για όλο το κοινό, στο διαδικτυακό τόπο, στο site www.ted.com. Πριν από 2,5 χρόνια περίπου, προκειμένου να διευρύνουν τα μέσα με τα οποία μπορούσαν να διαδίδουν αξιόλογες ιδέες, δημιούργησαν το θεσμό TEDx. Τι είναι το TEDx? Επέτρεψαν λοιπόν σε ομάδες ανεξάρτητες από τον κεντρικό οργανισμό TED, σε όλο τον κόσμο, να οργανώνουν αντίστοιχα συνέδρια, λίγο μικρότερης κλίμακας, πάλι με τον ίδιο σκοπό, να διαδίδουν αξιόλογες ιδέες. Επιτρέπουν έτσι σε τοπικές κοινωνίες να αναδεικνύουν και ντόπιους ομιλητές, ντόπιες αξιόλογες ιδέες, αλλά και να ανοίγουν προς τον υπόλοιπο κόσμο. Το TEDx Athens είναι ένα από τα μέλη μιας θαυμαστής οικογένειας. Το πρόγραμμα, όπως σας είπα, ξεκίνησε το 2009. Πήραμε την άδεια το Μάιο του 2009 και πριν από 2 εβδομάδες οργανώσαμε το 3ο κατά σειρά ετήσιο συνέδριο στην Αθήνα. Για να σας δώσω λίγο μια αίσθηση της κλίμακας που έχει πάρει παγκοσμίως το πρόγραμμα TEDx, έχουν οργανωθεί παραπάνω από 2.000 εκδηλώσεις ανά τον κόσμο και μόνο το τελευταίο μήνα, το μήνα Οκτώβριο μάλλον, διοργανώθηκαν 184 εκδηλώσεις σε όλο τον κόσμο. Αυτή είναι μια φωτογραφία από το TEDx Μιλάνο. Πάμε παρακάτω. Αυτή είναι από το TEDx Παρίσι. TEDx Αμαζονία. Το TEDx Αμαζονία οργανώθηκε σε ένα τεχνητό πλωτό νησί μες στον Αμαζόνιο. Το TEDx Great Wall οργανώθηκε πάνω στο Συνικό τείχος. Και
TEDx Athens. Αυτές οι φωτογραφίες από το συνέδριο στην Αθήνα, στο Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού, που έγινε πριν από 2 εβδομάδες. Θα προχωρήσουμε. Φέτος για πρώτη φορά σκεφτήκαμε να πάμε ένα βήμα παραπέρα. Να προχωρήσουμε από τις ιδέες και να ασχοληθούμε με πράξεις. Έτσι δημιουργήσαμε το challenge, το TEDx Athens Challenge. Ξεκίνησε σαν ιδέα ως διαγωνισμός, προκειμένου να αναδείξει αξιόλογες δράσεις. Αξιόλογες δράσεις από τον χώρο της μάθησης και της παιδείας. Από όλες τις μορφές της μάθησης. Είναι μία από τις καινούργιες πρωτοβουλίες του TEDx Athens, προκειμένου να ξεφύγουμε από την αίθουσα του συνεδρίου και να απευθυνθούμε έξω στην κοινωνία. Να ανοίξουμε ένα διάλογο με την κοινωνία. Σκοπός, διαρκώς να αναδεικνύουμε, να υποστηρίζουμε και να δικτυώνουμε αξιόλογες δράσεις. Φέτος εστιάσαμε στη μάθηση, σε όλες τις μορφές της μάθησης. Του χρόνου το επεξεργαζόμαστε. Σίγουρα δεν θα αφήσουμε τη μάθηση χωρίς κάποια συνέχεια, αλλά μπορεί να εστιάσουμε και κάπου αλλού. Αν συνόψιζα τα κριτήρια αξιολόγησης αυτού του διαγωνισμού σε ένα, θα ήταν τι θετικό αντίκτυπο μπορεί να έχει στην κοινωνία η κάθε πρωτοβουλία που αναδεικνύουμε, αφού την υποστηρίξουμε και διαδοθεί. Δηλαδή, μπορεί να λειτουργήσει ως καλό παράδειγμα προς μίμηση και εφαρμογή σε άλλους χώρους, σε άλλες γεωγραφίες, σε άλλα αντικείμενα. Μπορεί να έχει θετικό αντίκτυπο με την εξάπλωση αυτής καθ' αυτής της πρωτοβουλίας. Μπορεί να έχει θετικό αντίκτυπο καλλιεργώντας αξίες όπως η συλλογικότητα και ο εθελοντισμός. Κατά τη διάρκεια του διαγωνισμού, αρχικά ελπίζαμε σε 30, 40, το πολύ 50 ενδιαφέρουσες ιδέες. Τελικά συλλέξαμε 153. Και το εντυπωσιακό δεν ήταν το πλήθος τους, αλλά η ποιότητά τους. Ξεχώρισαν και διακρίθηκαν 15. Μεταξύ αυτών, η ειδική διάκριση έλαβε και το Αγρόπολης, το Αγρό και Πόλης, που μας υπέβαλε η κυρία Γραφικιώτη, για το οποίο θα σας μιλήσει σε λίγο. Ως ομάδα, ως οργανωτική ομάδα TEDx Athens, συνεχίζουμε να υποστηρίζουμε και να αγκαλιάζουμε όλες αυτές τις πρωτοβουλίες, ενεργοποιώντας την κοινότητα του TEDx Athens με όποιο τρόπο μπορεί να συνεισφέρει ο καθένας. Επόμενα βήματα. Η κυρία Γραφικιώτη μας έδωσε μια πολύ πολύ ωραία ιδέα. Μες στην επόμενη χρονιά θέλει να οργανώσει ένα TEDx Αγιάννης, να φέρει το TEDx και στην κοινωνία. Και σας διαβεβαιώ από αυτή τη θέση ότι όλη η ομάδα του TEDx Athens θα υποστηρίξουμε με όποιο τρόπο μπορούμε αυτή την πρωτοβουλία. Θα είμαστε κοντά σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Είναι καλό να ονειρεύεσαι όταν πηγαίνεις επάνω στον Αγιάννη και στο κουτρί, αλλά το θέμα είναι να μπορέσεις να το κάνεις και πραγματικότητα. Αυτό είναι το ζητούμενο στη σημερινή εποχή. Ευχαριστώ λοιπόν πάρα πολύ το TEDx Athens που θα μας υποστηρίξει και φυσικά μόνοι μας δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Εάν η τοπική κοινωνία, εάν οι νέοι δεν έρθουν αρρωγοί σε αυτή την προσπάθεια, δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτα. Εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Τζιβελόπουλο, αλλά και όλη την τοπική κοινωνία, η οποία πραγματικά μέχρι εδώ στήριξε, αλλά και θα στηρίξει από εδώ και πέρα όλες τις προσπάθειες. Πραγματικά προσπαθούμε να φέρουμε κόσμο με πολύ διαφορετική μορφή στον όμορφο τόπο μας. Προχωρώντας, θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον κύριο Δημήτρη Μιχαηλίδη. Ο κύριος Δημήτρης Μιχαηλίδης είναι η ψυχή πίσω από την Ένωση Νέων Αγροτών, την Πανελλήνια Ένωση Νέων Αγροτών, και ο οποίος πραγματικά βοηθάει στο να βάζουμε σε ένα πλαίσιο πολλά από τα θέματα που έχουμε. Είναι η δεύτερη φορά που επισκέπτεται τον τόπο μας. Ο κύριος Μιχαηλίδης. Όλα που πρίξει είναι η δικιά μου. Νόμιζα ότι είμαι μετά από 4 και καθόμουν ήσυχος εκεί πέρα, αλλά δεν πειράζει. Ενεργοποιήθηκα, είχα στηγεί από τα όνειρα που μας πήγε προηγουμένως ο κύριος Πολυμεράκος, ο Νικόλαος. Εμένα με είπαν από 2 κουβέντες για την κοινή γεωργική πολιτική. Βέβαια, πολύ με αυτά που άκουγα εδώ. Τι μιλάει για κοινή γεωργική πολιτική τώρα σε αυτά τα θέματα εδώ πέρα.
Αλήθεια, έχει πιο πολύ φως ή εγώ δεν βλέπω καλά. Ο παππούς μου είμαι από το Κατεχά Κατερίνης και ο παππούς μου όταν κάναμε τα καπνά έπαιρνε τα λεφτά και τα μάζευε και στο τέλος αγόρασε ένα σπίτι στην Καλαμαριά Θεσσαλονίκης. Στην ουσία έκανε ένα εσωτερικό δάνειο προς την αστική κοινωνία, προς τον αστικό χώρο. Μετέφερε τα λεφτά που μπορούσε να ήταν στον αγροτικό τομέα και να δημιουργήσουν ανάπτυξη στον αγροτικό τομέα στην πόλη. Το σπίτι που πήγαν κάποιοι να το χτίσουν, φύγαν και 2-3 παιδιά από το χωριό, πήγαν και άλλα σπίτια βέβαια, πήγαν και τα κορίτσια. Επανέρχομαι και λέω. Επρόκειτο για εσωτερικό δάνειο. Τα χρήματα αυτά τα οφείλει η πολιτεία να τα επαναφέρει στον αγροτικό τομέα, όχι δίνοντας τον καθένα από 10 ευρώ, πρώτος πυλώνας τα λέγαμε σχετικά, ή 100 ευρώ ή 10.000 ευρώ, αλλά με έργα υποδομή στον αγροτικό τομέα. Έτσι τα χρήματα που μεταφέρθηκαν από τους διάφορους παππούδες μας από τον αγροτικό χώρο και πήγανε στον αστικό χώρο για να αγοράσουν ένα σπίτι, να αγοράσουν μια περιουσία για κάτι να πετυχιάζουν κτλ. Πρέπει να επιστρέψουν πίσω σαν επενδύσεις, σαν υποδομές. Αυτό το επιστρέψουν πίσω είναι η κοινή γεωργική πολιτική με πολύ απλές κουβέντες, για να μην μπερδευόμαστε με πολυσύνδετες έννοιες. Και αυτό συμβαίνει σε οποιοδήποτε μήκος και πλάτος του κόσμου. Είτε πρόκειται για την Ιαπωνία, είτε πρόκειται για τη Ρωσία, είτε πρόκειται για την Αμερική. Μην ξεχνάτε ότι ο Μπούς της Αμερικής είχε κάνει τον Farm Act. Μέσα σε όλη την κρίση, ο Μπούς έδινε χρήματα στους αγρότες, στους φτωχούς αγρότες της Αμερικής, 30.000 στρέμματα περισσότερα, γιατί πάντοτε ο αγροτικός τομέας πρέπει στον αγροτικό τομέα πρέπει να μεταφέρονται λεφτά από τον αστικό χώρο. Αυτή ήταν η τοποθέτηση και το ξεκίνημα. Πώς θα μοιράσουν τα λεφτά είναι αυτό που είπε προηγουμένως ο κύριος, όχι εκεί, λοιπόν, που είπε για τα κιλά, όλα τα κιλά, όλα τα λεφτά. Λοιπόν, η πρώτη κοινή γεωργική πολιτική ήταν θα τα μοιράσουμε αυτά τα λεφτά, πώς θα τα μοιράσουμε ανάλογα με τα κιλά που κάνει καθένας. Τόσο απλά. Και εμείς νομίζαμε ότι είναι επιδότηση στα κιλά. Όχι, ήταν ο τρόπος με τον οποίο μοιραζόντουσαν τα λεφτά. Μετά έδινε ότι όποιος παίρνει πιο πολλά λεφτά δεν είναι καλό, γιατί ποιος έχει πιο πολλά κιλά παίρνει πιο πολλά λεφτά. Είπα δεν είναι καλό αυτό, να το μεταφέρουμε, να το κάνουμε στο στρέμμα, στο κεφάλι, στο δέντρο κτλ. Και υπήρξε η δεύτερη φάση της κοινής γεωργικής πολιτικής. Μετά είδαμε ότι όταν πήγαμε σε αυτό το πράγμα, ο Άκης ο Γιάννης εδώ πέρα που λέει ότι η βασίλισσα της Αγγλίας είναι η ιδιοκτήτρια όλης της Αγγλίας. Αφαιρούσαν τις υπόλοιπες ιδιοκτήτριες, για όλα τα υπόλοιπα τα κτήματα έπαιρνε η βασίλισσα της Αγγλίας επιδότηση. Άμα τα δείτε πόσοι παίρνουν επιδότηση σαν αγρότες, η βασίλισσα της Αγγλίας έπαιρνε τα πιο πολλά λεφτά και είπαν και αυτό δεν είναι δίκαιο. Και πήγαμε τότε στην ενιαία επιδότηση, τη θυμάστε όλοι εδώ πέρα από την περιοχή, με έντος αναφορά στο 2000, 2001, 2002, ξεπέρατε τα 3 χρόνια, τα διαιρούμε για το 3 και αυτά πάει συνέχεια. Ιστορικό μοντέλο. Και κάποιος σταμάτησε να κάνει αγροτικό τομέα και έγινε προφύλακας και συνέχισε να τα παίρνει. Και κάποιος άλλος ήταν μηχανικός και συνέχισε να τα παίρνει. Και κάποιος άλλος έπαψε να γίνει συνταξιούχος και συνέχισε να τα παίρνει. Και ένας καινούργιος έμπαινε στη δουλειά και δεν συνέχισε να τα παίρνει και δεν τα έπαιρνε ποτέ. Ήταν καινούργιος. Και είπαμε αυτό το σύστημα είναι άδικο. Τα χρήματα αυτά που ξαναλέω, τα χρήματα αυτά που πρέπει να έρθουν, το σύστημα κατανομής τους ήταν αυτό το πράγμα. Και το καινούργιο σύστημα από το 2014 και μετά λέει θα τα μοιράσουμε με ένα πιο ανεξάρτητο τρόπο, το αν θα είναι δίκαιο θα το δούμε στο μέλλον, πάνω στη δουλειά, θα δούμε τι λάθη κάνουμε, θα τα μοιράζουμε με την επιφάνεια. Με την επιφάνεια που φροντίζει ο κάθε ένας που φροντίζει επιφάνεια. Προσέξτε τη λέξη, από το 2014 και μετά η πρόταση, δεν έγινε ακόμα απόφαση, είναι με την επιφάνεια που θα φροντίζει, όχι θα καλλιεργεί, θα φροντίζει, γιατί μπορεί και να μην την καλλιεργεί. Έτσι, να μην σπορά, μπορεί να είναι και διάφορες άλλες τεχνικές. Το σημαντικό θέμα είναι να τη φροντίζει. Και γιατί να τη φροντίζει? Γιατί είπαμε πρέπει να δίνουμε κάποια είπαμε. Τα λεφτά πρέπει να έρθουν. Πόσα θα είναι αυτά τα λεφτά, τόσα. Πόσα πρέπει να είναι αυτά τα λεφτά. Ναι, αλλά τι τα παίρνουμε δουλειά, ποιο φερούνται από αυτά. Λέει, όσοι είμαστε όλοι οι κάτοικοι, οι αγρότες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το 2% είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ελλάδα είναι το 7-9%, δεν θα μαλώσουμε πώς είναι.
για το 2% λέτε ρε παιδιά, για το 2% είναι δίπλα να δίνουμε το 2% του προϋπολογισμού μας η Ευρωπαϊκή Ένωση. Άντε να τους ενισχύσουμε λίγο, τους δίνουμε το 4%. Να τους ενισχύσουμε λίγο, να τους δίνουμε 10%. 40% που δίνουμε, γιατί τόσο παίρνουν οι αγρότες. Δεν είναι δίκαιο. Γιατί δεν μπορούσε να το υποστηρίξει κανένας. Και τότε είπανε, ωραία, δεν είναι δίκαιο να το δίνουμε για το 2%, για το 2% των πολιτών, των συμπολιτών μας να δίνουμε τόσο πολλά λεφτά. Είναι δίκαιο όμως να δίνουμε τόσα λεφτά, και και περισσότερα λεφτά, για το 52-53% της επιφάνειας της γης που φροντίζουν οι αγρότες ή μαζί με τα δάση που κάνουν 22-23% το 75% της επιφάνειας. Και ήταν ένα πολύ σωστό μέσο. Και είπανε, είναι σωστό, αλήθεια. Ναι, είναι σωστό. Έχει μια πολυκατοικία, έχει έναν κήπο, δίνει έναν σήμερα οικονομικό μετανάστη, ένα γεωπόνο του πρασίνου, του δίνει ένα 50, το προσέχει κάθε μήνα. Έτσι δεν κάνεις. Του δίνεις για να σου προσέχει τον κήπο. Να σε έχει έναν καθαρό κήπο. Αν ο κήπος αυτός δεν είναι δικός σου, και αν ο κήπος αυτός εξασφαλίζει οξυγόνο, πόσιμο νερό και τοπίο, πόσα θα έπρεπε να του δίνεις. Και αυτό συμβαίνει στην πραγματικότητα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η αστή είναι ο χώρος που καταλαμβάνουν οι αστεί σαν επιφάνεια, εννοώ έτσι, είναι μικρός, το 8-10-12%. Τον υπόλοιπο χώρο, ακόμα και σαν κυπουρούς να τους θεωρήσουμε τους αγρότες, θα έπρεπε να τους ανταμείβουμε για τα δωρεάν δημόσια αγαθά που προσφέρουν σε όλους τους ανθρώπους. Τα δωρεάν δημόσια αγαθά είναι το οξυγόνο, το πόσιμο νερό και το τοπίο. Τα οποία τα εισπράττουν όλοι οι αστεί χωρίς να τα πληρώνουμε. Ήρθε η ώρα να τα πληρώνουμε. Το συζητήσαμε και το καταλήξαμε. Η κοινή γεωργική πολιτική από το 2014 μέχρι το 2020 έχει αυτή την σκέψη ότι ναι, δίνουμε χρήματα, όλοι εμείς οι Ευρωπαίοι δίνουμε το 40% του προϋπολογισμού μας, 38 και κάτι, δεν θα μαλώσουμε πάλι για τα ψηλά γράμματα, αλλά στόχος είναι να φροντίζουμε το περιβάλλον. Ποιοι να το φροντίζουν οι αγρότες. Αμέσως ξεκινάει η κουβέντα και λέμε: ωραία, αγρότης, ποιος είναι αγρότης. Τι σημαίνει η λέξη αγρότης. Τα ξαναείπαμε στο ίδιο αυτό χώρο, ήταν κανένας που τα άκουσε να επαναλάβει. Όχι, καλά, τα άκουσα να πω. Αγρότης είναι γεωργός, κτηνοτρόφος, ψαράς, δασοκόμος. Μόνο αυτά. Όχι συμπληρωματικά. Τι κάνει ένας γεωργός, το έχουμε πολλές φορές να το ξαναπώ για να το αισθανθούμε. Δεν ήμασταν μαζί στη σύμπτωση. Όχι το προχθές. Λοιπόν, να το ξαναπώ να το θυμηθούμε. Ένας αγρότης παίρνει ενέργεια από τον ήλιο, παίρνει διοξείδιο του άνθρακος, παίρνει νερό και ηχνοστοιχεία. Αυτό δεν κάνει ένας γεωργός. Και διαμορφώνει και κάνει κάτι από το τίποτα. Το τίποτα οικονομικά. Δεν πληρώνουμε τον ήλιο. Το νερό το πληρώνουμε λιγάκι, και το διοξείδιο του άνθρακος το πληρώνουμε και από το έδαφος. Από το τίποτα οικονομικά παράγει κάτι. Αυτός είναι αγρότης. Άρα, τι είπα, γεωργός, κτηνοτρόφος, ψαράς, δασοκόμος, παραγωγός ενέργειας. Αυτό δεν είναι, παίρνει την ενέργεια του ήλιου. Αυτό δεν είναι, δεν αφισβήτησε κανένας. Άρα, αντικείμενο του πρωτογενούς τομέα, το ξεκαθαρίζω τις έννοιες, κύριε Πρόεδρε, μην πει κανένας τίποτα διαφορετικό, είναι η ενέργεια. Δεν είναι κανένας άλλος, δεν εξόλυση πετρελαίου. Η παραγωγή ενέργειας είναι του πρωτογενούς τομέα. Είναι πολλές ώρες που μπορούμε να τα συζητάμε. Η μεταποίηση της δικιάς του παραγωγής είναι κομμάτι του πρωτογενούς τομέα. Όλα τα υπόλοιπα που δημιουργήθηκαν, τα συστήματα που πρέπει να ασφαλιστεί, αλλού που πρέπει να κάνει κτλ., είναι υποκλοπή, έτσι, η φαρμαγή του επαγγέλματός του. Δεν νοείται κάποιος να παράγει κάτι και αυτά που παράγει να μην μπορεί να τα εμπορευτεί ή να μην μπορεί να τα μεταποιήσει, τα υπολείμματα από αυτόν ή αυτά που είναι να πετάξει, τα παραπροϊόντα. Όλα θα έπρεπε να μπορεί λοιπόν. Η μεταποίηση, η εμπορία των προϊόντων που παράγει, το ξαναλέω, όχι να πάρει από το διπλανό, όταν πάρει από το διπλανό είναι εμπορική πράξη καθαρή. Αλλά τα δικά του που παράγει πρέπει να πρέπει να τα εμπορεύονται. Και το τελευταίο, εδώ πέρα στην Αργαλία έχουμε πολύ τέτοιο. Η ΔΕΗ πέρυσι πλήρωσε 134 εκατομμύρια ευρώ ποινή γιατί πετούσε διοξείδιο του άνθρακος. Τι κάνει ο αγρότης, παίρνει ίδιο διοξείδιο του άνθρακος. Εκείνος που πετάει διοξείδιο πρέπει να πληρώσει. Αυτός που ρουφάει διοξείδιο δεν πρέπει να πληρωθεί. Παιδιά, είναι πολύ, αγαπητοί κύριοι και κυρίες, είναι πολύ σοβαρά τα θέματα για να τα περάσουμε τόσο τούμπο, αλλά αγρότης είναι αυτός και τι ακόμα, το επάγγελμα το αγροτικό είναι ο αγροτουρισμός. Εδώ γίνεται η μεγάλη αρπαγή. Στόλοι και χωρίς ικανότητα να παίρνουν αποφάσεις αποκλείονται επίσης.
Καλύτερα μια λάθος απόφαση παρά καθόλου απόφαση. Φίλοι μου, κάντε μια εσωτερική ανασκόπηση του εαυτού σας. Ρωτήστε συγγενείς και φίλους να σας πούν τη γνώμη τους για τον χαρακτήρα σας και αποφασίστε. Επιχειρήματα του τύπου, αφού πέτυχε εκείνο, δεν θα πετύχω εγώ, δεν σας βοηθούν να καταλάβετε καθαρά αν μπορείτε ή όχι. Αφού λοιπόν έχουμε αποφασίσει ότι θέλουμε να δημιουργήσουμε τη δική μας επιχείρηση και ξέρουμε ότι είμαστε ικανοί να την κάνουμε, μπαίνουμε στην πιο κρίσιμη απόφαση για το τι θα κάνουμε. Το τρίτο λοιπόν βασικό που θα πρέπει με νυφαλιότητα και όριμη σκέψη να σκεφτούμε είναι να βρούμε μια καλή ιδέα για επιχείρηση. Και πρέπει να κοιτάξουμε γύρω μας, στην περιοχή μας, στο χωριό μας, στο δήμο μας, στο νομό μας, τι υπάρχει, τι δεν υπάρχει, τι θα μπορούσε να περπατήσει και τι όχι. Κατά τη γνώμη μου, κάποιος θα πρέπει να αποφασίσει με γνώμονα τι μπορεί και τι ξέρει να κάνει και όχι με τη σκέψη ότι αφού πάει καλά αυτό σε κάτι, θα κάνω και εγώ το ίδιο. Δεν είναι κακό να κάνουμε μια όμοια επιχείρηση με κάποιον άλλο, αλλά με το σκεπτικό ότι ξέρουμε πολύ καλά το αντικείμενο και ότι θα μπορέσουμε να προσφέρουμε και κάτι άλλο. Ίσως ακόμα και καλύτερο από την όμοια υπάρχουσα επιχείρηση. Αφού λοιπόν αποφασίσαμε και το είδος επιχείρηση που θέλουμε να ασχοληθούμε, το επόμενο βήμα είναι να σκεφτούμε τι χρειαζόμαστε για να γίνει πράξη η ιδέα μας. Χρειαζόμαστε κτίριο, αυτοκίνητο, μηχανήματα, εξοπλισμό καταστήματος ή οτιδήποτε άλλο. Το επόμενο είναι να κάνουμε έρευνα αγοράς, να δούμε πόσο θα μας στοιχήσει όλο αυτό το επιχείρημα. Αφού λοιπόν έχουμε υπολογίσει και το πόσο θα μας στοιχήσει για να στήσουμε την επιχείρηση, μπαίνουμε στο πιο δύσκολο κομμάτι μιας επένδυσης που είναι η χρηματοδότηση. Το πού θα βρούμε τα χρήματα για να κάνουμε το όνειρό μας πραγματικότητα. Καταρχήν, ψάχνουμε να βρούμε αυτό που σκεφτόμαστε χρηματοδοτείται από κάποιο αναπτυξιακό πρόγραμμα. Εφόσον η ιδέα μας μπορεί να χρηματοδοτηθεί, σκεφτόμαστε για το υπόλοιπο ποσό που μας απομένει. Εδώ τα πράγματα αρχίζουν να σοβαρεύουν. Αν έχουμε τα χρήματα εμείς, έχουμε λύσει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του προβλήματός μας. Αν δεν τα έχουμε, θα πρέπει να τα αναζητήσουμε ή από κάποια τράπεζα, πράγμα δύσκολο αυτή την εποχή, ή από συγγενείς και φίλους. Γενικά, θα πρέπει να έχετε στο μυαλό σας ότι καλό είναι να έχετε φροντίσει πώς θα βρείτε όλα τα χρήματα, στην περίπτωση που δεν είναι καθόλου σπάνια, το πρόγραμμα που έχετε βρει να αργήσει να σας δώσει τα χρήματα για την επιδότηση που έχετε υπολογίσει ότι θα πάρετε. Αφού λοιπόν έχετε σταθμίσει όλα τα παραπάνω, είσαστε έτοιμοι να στήσετε την δική σας επιχείρηση. Βέβαια, σε όλη αυτή τη διαδικασία θα πρέπει να γνωρίζετε ότι θα βρείτε πολλές φορές μεγάλες δυσκολίες στη φάση υλοποίησης της ιδέας σας, οι οποίες προέρχονται τις περισσότερες φορές από το ίδιο το κράτος. Δυστυχώς το κράτος μας σήμερα αντιμετωπίζει εχθρικά κάποιον που θέλει να κάνει το όνειρό του πραγματικότητα. Από τη μία στις τηλεοράσεις εξαγγέλλονται όλο μέτρα και χορηγήσεις για τις επιχειρήσεις και από την άλλη η πραγματικότητα είναι εντελώς αντίθετη. Παρ' όλα αυτά, εάν επιθυμείτε πραγματικά να πετύχετε κάτι, θα καταφέρετε να ξεπεράσετε όλες τις δυσκολίες και να το πετύχετε. Ως άτομο μου αρέσει να βλέπω θετικά τα πράγματα και να προχωράω μπροστά στη ζωή μου. Πιστεύω γενικά ότι ως έθνος έχουμε την ικανότητα όχι μόνο να βγούμε από το αδιέξοδο στο οποίο έχουμε περιέλθει, αλλά να πάμε και πολύ πιο μπροστά από ό,τι οι ξένοι θεωρούν για μας. Το μόνο που πρέπει να έχουμε είναι όραμα για τη χώρα μας και να έχουμε ως αρχή μας το κοινό συμφέρον και όχι το άτομο.